Καλησπέρα σας. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Κύριε Υπουργέ Μακεδονίας Θράκης, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, σας καλωσορίζουμε στην ενημερωτική εκδήλωση του Προμηθευτικού Συνεταιρισμού Αυτοκινητιστών Ηρακλής. Είναι μεγάλη τιμή που μας κάνετε με την παρουσία σας και τις τοποθετήσεις σας, που θα ακολουθήσουν στη σημερινή μας συγκέντρωση, στην οποία θα αναλυθούν τα πραγμένα της διοίκησης του συνεταιρισμού και παράλληλα θα ανακοινωθούν δράσεις και ενέργειες σχετικά με το μέλλον του Ηρακλή. Για το λόγο αυτό, πέρα από τους εκλεκτούς εκπροσώπους της κεντρικής πολιτικής σκηνής και τους εκλεκτούς εκπροσώπους της τοπικής αυτοδιοίκησης που βρίσκονται εδώ σήμερα, θα ακούσουμε στο δεύτερο μέρος της εκδήλωσης τον πρόεδρο του συνεταιρισμού, τον κύριο Γιώργο Σταματίου, να αναφέρεται στο παρόν και το μέλλον του Ηρακλή, και παράλληλα θα αναλυθούν επαρκώς και περιστατωμένα από τους νομικούς συμβούλους μας όλες οι υποθέσεις που είναι ανοιχτές αυτή τη στιγμή. Επίσης, θα ακούσουμε και θα δούμε τις προτάσεις για το μέλλον του Ηρακλή σε δύο άξονες, αυτόν του συγκοινωνιακού έργου και της αξιοποίησης της ακίνητης περιουσίας του συνεταιρισμού. Για να ξεκινήσουμε, λοιπόν, θα καλέσω στο βήμα τον Υπουργό Μακεδονίας Θράκης, τον κύριο Καλαφάντη, να χαιρετήσει. Ευχαριστώ πολύ, κύριοι συνάδελφοι στη Βουλή, κύριε Δήμαρχε, αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Ηρακλής, φίλες και φίλοι. Είναι μια πολύ σημαντική στιγμή η σημερινή. Μας δίνεται η ευκαιρία να συνομιλήσουμε και να ακούσουμε παράλληλα και τις προσπάθειες και τα αποτελέσματα της διοίκησης σε έναν πολύ παθο και δύσκολο αγώνα που διαρκεί εδώ και αρκετό μεγάλο χρονικό διάστημα. Δεν σας κρύβω ότι είμαστε κοντά εδώ και αρκετούς μήνες σε συνεννόηση με τη διοίκηση, προσπαθώντας να βρούμε λύσεις σε ζέοντα θέματα που απασχολούν τον οργανισμό και βεβαίως σε δικαίωση εύλογων αιτημάτων, τα οποία έχουν τεθεί και υπόψη μου σε ανύποπτο χρόνο από τη διοίκηση του Συλλόγου. Δεν σας κρύβω επίσης ότι με ζήλο αλλά και με πραγματικό ενδιαφέρον έστρεξα να δω πού μπορώ να βοηθήσω. Και νομίζω, κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, ότι έχουμε τα πρώτα απτά θετικά βήματα, αποτελέσματα μιας κοινής προσπάθειας. Αφορά το ζήτημα των μισθωμάτων, που είναι ένα από τα ζέοντα προβλήματα που απασχολούν τον οργανισμό και που νομίζω ότι θα έχουμε και θετικά αποτελέσματα μέσα από την Γενική Συνέλευση του ΑΣΤ που θα γίνει, αν δεν κάνω λάθος, στις 3 Σεπτεμβρίου. Η τελευταία μας συνάντηση ήταν 22 Μαΐου, αν θυμάμαι καλά, πάλι με κύριο ζήτημα το προκείμενο, και θυμάστε, κύριε Πρόεδρε, και νομίζω ήμασταν μαζί, κάναμε τις εννοήσεις άμεσα, μίλησα με τους συνάδελφους υπουργούς και νομίζω αυτό ήταν και ένας καταλύτης για να μπορέσουμε να πάμε μετά από ένα χρονικό διάστημα σε μια θετική διαδρομή για την επίλυση των ζητημάτων του οργανισμού. Κλείνω λέγοντας ότι σε κάθε περίπτωση προχωρούμε σε μια νέα εποχή στην Ελλάδα αλλά και σε όλο τον κόσμο. Στο ζήτημά όμως που μας απασχολεί, νομίζω ότι έχουμε να κάνουμε μαζί πολλά και σημαντικά βήματα. Δεν ξεχνάμε ότι πριν από 2 χρόνια κυκλοφορούσαν το πολύ 250 λεωφορεία του ΟΑΣ, τώρα έχουμε γύρω στα 450. Νιώθω ότι πρέπει να αφήσουμε πίσω αυτό που μας πλήγωσε και να προχωρήσουμε μαζί στη νέα εποχή με ένα κοινό όραμα, να προσφέρουμε στους συμπολίτες μας, στους συνδημότες μας, καλύτερη, ασφαλέστερη και με ένα προσιτό αντίτιμο συγκοινωνία, δημόσια συγκοινωνία. Είναι κάτι το οποίο το αξίζουν οι συμπολίτες μας και μπορεί να συνεισφέρει, το έχει αποδείξει αυτό άλλωστε, στα μέγιστα στο σκοπό αυτό και ο Ηρακλής. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι σήμερα εδώ απόψε και θα προσπαθήσω να παραμείνω όσο γίνεται περισσότερο για να ακούσω και τις μελλοντικές σας δράσεις. Ευχαριστώ πολύ. Θα καλέσουμε τώρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Υπουργό, θα καλέσουμε τον εκπρόσωπο του Περιφερειάρχη, τον κύριο Τζικώστα, τον κύριο Στάθη Αβραμίδη, τον Αντιπεριφερειάρχη Μεταφορών.
Κύριε Υπουργέ, κύριοι βουλευτές, κύριοι δήμαρχοι, αγαπητοί συνάδελφοι στην αυτοδιοίκηση, αγαπητά μέλη του Ηρακλή, φίλες και φίλοι. Εδώ και αρκετό καιρό θεωρώ ότι είμαι κοντά στα προβλήματά σας, ενημερωμένος πλήρως για το τι περνάτε και το τι πρόκειται να κάνετε. Σαν αρμόδιος αντιπεριφερειάρχης αλλά και πολίτης της Θεσσαλονίκης, διαρωτώ με τι είναι αυτό που θα συντελέσει στην αναβάθμιση των αστικών συγκοινωνιών, πώς θα παρέχουμε στους πολίτες της Θεσσαλονίκης τις συγκοινωνιακές υπηρεσίες που αρμόζουν στη δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Ελλάδας, η οποία βρίσκεται στο κέντρο των Βαλκανίων και μπορεί να διαδραματίσει κύριο ρόλο στην νοτιοανατολική Ευρώπη. Πιστεύω σφόδρα ότι η επιλογή των ΣΔΙΤ, δηλαδή η σύμπραξη δημοσίου και ιδιωτικού τομέα, είναι μονόδρομος. Εξάλλου πριν 3 χρόνια, από το βήμα της Διεθνούς Έκθεσης Θεσσαλονίκης, σε αυτή την προοπτική είχε αναφερθεί και ο σημερινός Πρωθυπουργός, ο κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης. Γιατί όλοι συμφωνούμε στο ότι οι συγκοινωνίες της πόλης δεν μπορούν με τα σημερινά δεδομένα να εξυπηρετήσουν τη Θεσσαλονίκη. Χρειαζόμαστε λύσεις σύγχρονες και βιώσιμες, οι οποίες λύσεις βέβαια θα συμπεριλαμβάνουν εκτός των άλλων την επαγγελματική αποκατάθεση των ανθρώπων που κυριολεκτικά έχασαν την εργασία τους αλλά και την περιουσία τους, δηλαδή εσάς. Ήδη η κυβέρνηση καταφέρει να επιλύσει τα προβλήματα του παρελθόντος που κληρονόμησε. Ελπίζω ότι σύντομα, με γνώμονα το συμφέρον των πολιτών, θα ξαναρχίσει η συζήτηση για το μέλλον των συγκοινωνιών της Θεσσαλονίκης, που ο ίδιος ο Πρωθυπουργός της χώρας, ο Κυριάκος Μητσοτάκης, άνοιξε πριν 3 χρόνια αναγνωρίζοντας τα προβλήματα που δημιουργήθηκαν από την τότε κυβέρνηση. Πιστεύω ακράδαντα ότι πρέπει να συνδυάσουμε την παροχή της δημόσιας υπηρεσίας όπως είναι οι αστικές συγκοινωνίες με την ειδική τεχνογνωσία που μπορεί να προσδώσει ως πρόσθετη αξία η ιδιωτική πρωτοβουλία. Είναι βέβαιο ότι μπορούμε να έχουμε τις αστικές συγκοινωνίες που μας αξίζουν, που μας πρέπουν και θα μας κάνουν να νιώθουμε υπερήφανοι. Με αυτά τα λίγα θα ήθελα να σε ευχαριστήσω για την πρόσκληση και θα είμαι εδώ για να παρακολουθήσω τις εργασίες της συνάντησής σας. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Αβραμίδη. Θα θέλαμε να καλέσουμε στο βήμα τον Δήμαρχο Θεσσαλονίκης, τον κύριο Κωνσταντίνο Ζέρβα, να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Ηλεκτρισμένη ατμόσφαιρα. Κύριοι βουλευτές, κύριοι Υπουργέ, κύριοι βουλευτές, αγαπητοί συνάδελφοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση σε αυτήν την αγωνιώδη συνάντησή σας, η οποία είναι αντιληπτή σε όλους μας. Το έλπα στα μάτια σας μπαίνοντας σε αυτή την αίθουσα. Αυτό που ξεκίνησε το καλοκαίρι του 2017 με τον νόμο 4482, αν θυμάμαι καλά, που έβαλε τον ξαφνικό θάνατο στον ΟΑΣΤ, από τη μια πλευρά φέροντας την πόλη σε μια τρομερή ταλαιπωρία και από την άλλη πλευρά όλους εσάς που σε μεγάλο βαθμό εσείς, οι συγγενείς σας, οι πατεράδες σας, οι παππούδες σας είχαν επενδύσει και είδαν πραγματικά περιουσίες να βρίσκονται σε μια διαδικασία εκαθάρισης και όλοι εσείς σε μια κατάσταση πραγματικά αγωνίας για το τι μπορεί να σημαίνει η όποια εξέλιξη. Όλα αυτά βέβαια τα τελευταία 2 χρόνια προσπαθούμε όλοι όσοι έχουμε μια θέση δημόσιας ευθύνης να τα βάλουμε σε κάποια σειρά. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι πριν από τις εκλογές αυτήν εδώ την αίθουσα, εδώ ακριβώς είχα κάνει την κεντρική μου προεκλογική ομιλία, είχα δηλώσει, είχα δεσμευτεί ότι θα συμμετέχω σαν δήμαρχος της πόλης εφόσον εκλεγόμουν στο Διοικητικό Συμβούλιο του ΟΑΣΤ, κάτι που έκανα. Και με ενεργή συμμετοχή σε κάθε προσπάθεια
από τη μια πλευρά για την επίλυση όλων των θεμάτων που αφορούν πρώτον το κυκλοφοριακό έργο, δεύτερον την εκαθάριση του ΑΣΤ και ό,τι σημαίνει αυτό, και τρίτο, ακόμα σημαντικότερο, ποια θα είναι η επόμενη μέρα. Σε αυτή την προσπάθεια βέβαια δεν είμαι μόνος, δεν είμαστε μόνοι. Γίνεται μια συντονισμένη προσπάθεια κάτω από δύσκολες συνθήκες για το πρώτο κομμάτι, την ανάταξη του κυκλοφοριακού έργου. Πραγματικά η εικόνα που βλέπουμε έξω δεν είναι αυτή που παραλάβαμε όλοι μας σε αυτή την πόλη το 2019. Ότι πραγματικά τα προβλήματα ένα-ένα επιλύονται. Θέλω να πιστεύω ότι και εγώ βάζω ένα μικρό λιθαράκι, αυτό που είπε ο Σταύρος Καλαφάτης, ότι στις 3 Ενάτου, δηλαδή σε λίγες μέρες, στη Γενική Συνέλευση των Μετόχων του ΑΣΤ, επιλύονται τουλάχιστον τα θέματα που αφορούν τα μισθώματα, και μιλάω για το αμαξοστάσιο στη Σταυρούπολη, στο Φίνικα, για τα γραφεία στο Σίβητας. Θέλω να πιστεύω είναι εδώ και ο Γιάννης ο Δαρδαμανέλης, δεν το βλέπω, και το θέμα που υπάρχει και με το Δήμο Καλαμαριάς. Αυτά σταδιακά να μπουν σε μια πορεία επίλυσης. Είναι δύο μέρη τα οποία πρέπει να συζητάνε και πρέπει να βρίσκουν λύσεις. Και το τρίτο και ίσως σημαντικότερο κομμάτι, το οποίο θεωρώ σε πολύ μεγάλο βαθμό θα λύσει και την αγωνία σας όσον αφορά το ιδιοκτησιακό καθεστώς, είναι και ποια θα είναι η επόμενη μέρα στον ΟΑΣΤ. Κάτι που επίσης το συζητάμε όλοι όσοι εμπλεκόμαστε με τον ΑΒ τρόπο στην προσπάθεια για να βελτιωθεί η συγκοινωνία σε αυτή την πόλη, και πιστέψτε ότι εγώ ως Δήμαρχος Θεσσαλονίκης, η διοίκησή μας, είμαστε δίπλα σε αυτή την προσπάθεια, και εφόσον είμαστε δίπλα σε αυτή την προσπάθεια, είμαστε δίπλα και σε εσάς, το Γραφείο του Δημάρχου Θεσσαλονίκης, και η συμμετοχή του είναι πάντα προς αυτή την κατεύθυνση, ούτως ώστε κανείς σε αυτή την πόλη να μην μένει αβοήθητος και κανείς, επαναλαμβάνω κανείς, να μην νιώθει αδικημένος. Θα είμαι και σήμερα εδώ, αλλά ήμουν και χθες δίπλα σας. Πριν από ένα περίπου χρόνο είχε έρθει το Διοικητικό Συμβούλιο, ο κ. Σταματίου, στο γραφείο μου. Θέλω να πιστεύω, κύριε Πρόεδρε, ότι από εκείνη τη μέρα είχαμε κάποιες εξελίξεις, αλλά πραγματικά με επιμονή και υπομονή τα προβλήματα και τα δικά σας, που είναι και προβλήματα της πόλης, θα επιληθούν. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θα είμαι κοντά στη σημερινή συζήτηση και σε όποια άλλη εξέλιξη. Πιστέψτε, το Γραφείο του Δημάρχου, επαναλαμβάνω, είναι ανοιχτό στους ανθρώπους που ζουν σε αυτή την πόλη και που θέλουν να προσφέρουν στη βελτίωσή της. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον Δήμαρχο για όσα μας είπε. Θα καλέσουμε στο βήμα την κυρία Ευθυμίου, τη βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, για να απευθύνει και αυτή το χαιρετισμό της στη σημερινή εκδήλωση. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση από τη διοίκηση να βρίσκομαι σήμερα παρούσα. Με εκφράζουν ξεκάθαρες κουβέντες και θα σας πω τα πράγματα όπως εγώ τα αισθάνομαι και όπως τα έχω παρακολουθήσει από την αρχή που έχω εμπλακεί στον Ηρακλή, αλλά και στην πορεία του ΟΑΣΤ μέχρι και σήμερα. Καταρχάς, νομίζω ότι το μέλλον, μάλλον ο ΟΑΣΤ, οι αστικές κοινωνίες της Θεσσαλονίκης στηρίζονται σε 4 πυλώνες. Ο ένας ήταν πώς τώρα θα μπορούσε να εξυπηρετηθεί το κοινό, το επιβατικό κοινό πιο άμεσα και πιο σωστά με όλη αυτή την αναστάτωση και τις λαθασμένες αποφάσεις κρατικοποίησης που είχε πάρει η προηγούμενη κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Νομίζω ότι σε αυτό το επίπεδο η κυβέρνηση έχει επιδείξει μια σημαντική προσπάθεια, η οποία δεν έχει τελειώσει και συνεχίζεται με όλες τις αντικσότητες. Το δεύτερο θέμα δεν τα βάζω σε αξιολογική ιεράρχηση, απλά αναφέρω τους πυλώνες που εγώ πιστεύω ότι χρειάζονται να εμφυσίσουμε. Το δεύτερο θέμα είναι οι σχέσεις των εργαζομένων, οι εργασιακές σχέσεις. Σε αυτό το ζήτημα το γνωρίζω πολύ καλά, άλλωστε είμαι και εξειδικευμένη εργατολόγος. Θεωρώ ότι είμαστε πλέον με τους εργαζόμενους από όλες τις παρατάξεις, γιατί είδα και εργαζόμενους που εκπροσωπούν παρατάξεις σήμερα εδώ, ότι είμαστε αρκετά κοντά και αν ήταν και ο κύριος Ξηφαράς σήμερα θα πίεζε ακόμα περισσότερο στο να υπογραφεί η επιχειρησιακή σύμβαση
που επιτέλους επιβάλλεται να γίνει. Έχω μιλήσει γι' αυτό προσωπικά και με τον κύριο Καραμαλή τέλη Ιουλίου, για αυτό το θέμα, και θεωρώ ότι είμαστε στη σωστή κατεύθυνση. Το τρίτο θέμα, που είναι άρρηκτα συνδεδεμένο με το τέταρτο, είναι το μέλλον του ΟΑΣΤ, δηλαδή ποιον ΟΑΣΤ, ποιες αστικές συγκοινωνίες θέλουμε και ποια μορφή θα έχουν. Και από εκεί και πέρα συνδέεται άμεσα και πώς θα αποκατασταθεί η αδικία που προγραμματοποίησε η προηγούμενη κυβέρνηση, δηλαδή η δίμευση των περιουσιών σας. Αισθάνομαι ιδιαίτερη ευθύνη, διότι ως Νέα Δημοκρατία έχουμε άλλο ιδεολογικό υπόβαθρο και πάνω σε αυτό θέλω να τονίσω ότι χρειάζεται, ιδίως για το κομμάτι το οποίο το παρακολουθώ πολύ στενά, όπως παρακολουθώ και κάνω μια παρένθεση εδώ και με τον κύριο Σταματίου, τον πρόεδρο, είμαστε σε συνεχή επαφή και για το κομμάτι των μισθωμάτων, που χαίρομαι που βρίσκει λύση, και για το ιδιοκτησιακό κομμάτι με το Δήμο Καλαμαριάς. Και όσα προβλήματα έχει, τυχαίνει να τα γνωρίζω καλά και να τα χειρίζομαι, να μπορέσω να συνεισφέρω σε αυτά τα 2 χρόνια. Επανέρχομαι λοιπόν και λέω για το κομμάτι της αποκατάστασης της αδικίας αυτής της προηγούμενης κυβέρνησης, ότι θεωρώ ότι χρειάζεται να πάρθει, ανεξάρτητα από όποια οικονομικά απορίσματα υπάρχουν, μία πολιτική απόφαση. Μία πολιτική απόφαση σταθμισμένη, λελογισμένη, ανάλογα και με τις δυνατότητες οικονομικές που υπάρχουν, όμως νομίζω ότι πλέον, δικαιολογημένα βέβαια θεωρώ και το είπα, ότι υπήρξε μία καθυστέρηση γιατί ήταν πάρα πολλά τα προβλήματα που έπρεπε να διαχειριστεί η κυβέρνηση αυτή. Θεωρώ όμως τώρα ότι πρέπει να επιταχυνθούν οι ρυθμοί, να κάνουμε βήματα για να αποκαταστήσουμε γρήγορα αυτή την αδικία με το καλύτερο και επωφελέστερο τρόπο, αφού λαμβάνουμε υπόψη όλες τις συνθήκες που θα μπορούσε να γίνει. Σε αυτό το κομμάτι και σε όλα τα θέματα του Ηρακλή, γνωρίζετε καλά ότι είμαι κοντά σας και θα είμαι με όποιον τρόπο μπορώ να είμαι χρήσιμη, διότι πιστεύω, είναι βαθιά μου πεποίθηση και αυτό εκπροσωπώ στη Θεσσαλονίκη, ότι ο βουλευτής πρέπει να έχει άποψη και ειδικά να μεταφέρει στο Κοινοβούλιο τα επαγγελματικά του, κοινωνικά του, προσωπικά του βιώματα για την υποστήριξη της παράταξής του και την υποστήριξη του κυβερνητικού έργου. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Ευθυμίου. Ο κύριος Κούβελας, ο βουλευτής Δημήτρης Κούβελας, θα θέλαμε να έρθει στο βήμα. Αγαπητοί συνάδελφοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, μέλη της διοίκησης, κυρίες και κύριοι, μέλη του συνεταιρισμού Ηρακλής, πριν 2 χρόνια, νομίζω, η κατάσταση στις αστικές συγκοινωνίες της πόλης μας ήταν μια βαθιά πληγή. Μας στεναχωρούσε όλους. Δυσκόλευε την καθημερινότητα όλων μας. Ο Ηρακλής έβαλε πλάτη, συνέχισε να βάζει πλάτη και σήμερα φτάνουμε 2 χρόνια μετά να κυκλοφορούν αρκετά λεωφορεία στην πόλη της Θεσσαλονίκης με αυξητική τάση, θα ξεπεράσουν τα 500 πολύ σύντομα και έτσι το επίπεδο των αστικών συγκοινωνιών ικανοποιεί σε μεγάλο βαθμό τους Θεσσαλονικείς. Ο Ηρακλής έχει μια μεγάλη ιστορία, δυστυχώς είναι πολύπαθος. Θυμίζει λίγο τον ήρωα, τον μυθικό, στα τέλη της δικής του ζωής. Όμως, εδώ μιλάμε για ένα restart στο οποίο οι παρόντες θεωρώ ότι με ουσιαστικό ενδιαφέρον ανταποκριθήκαμε στην πρόσκληση του Προέδρου του Ηρακλή και των μελών του Διοικητικού Συμβουλίου να συμβάλλουμε με τις όποιες δυνάμεις μας ο καθένας. Αυτό κάναμε. Υπάρχουν εξελίξεις οι οποίες είναι σημαντικές, θετικές. Μια από τις δυσκολίες που αντιμετωπίζει ο Ηρακλής φαίνεται ότι θα πάρει το δρόμο της επίλυσης πολύ σύντομα σε ένα πλάνο που έχει εκπονηθεί, οικονομικό, αναφέρομαι στα μισθώματα.
Από εκεί και πέρα πρέπει να απασχολήσει βέβαια και τον Ηρακλή το μοντέλο αστικών συγκοινωνιών στην πόλη της Θεσσαλονίκης για την επόμενη μέρα. Προφανώς οι καλές ευρωπαϊκές πρακτικές, στα πλαίσια βέβαια και της ευρωπαϊκής νομοθεσίας, θα είναι ο οδηγός. Αυτή θα μπορούσε να είναι και η ευκαιρία για να κλείσει το μεγάλο ζήτημα που σας απασχολεί, στο οποίο αναφέρθηκαν προηγουμένως συνάδελφοι, και δεν είναι άλλο από την μεγάλη εκκρεμότητα που γέννησε η ξαφνική απόφαση της προηγούμενης κυβέρνησης και σε μια νύχτα μέσα βρεθήκατε χωρίς περιουσιακά στοιχεία. Νομίζω ότι η προοπτική και σε αυτό είναι θετική και βέβαια όλοι μας θα βάλουμε έναν ορίζοντα κοντινό όπου θα ζητούμε να υπάρχουν σχετικές εξελίξεις. Και εδώ είμαστε νομίζω όλοι πρόθυμοι να συμβάλλουμε ο καθένας με τον τρόπο του από το πόστο ευθύνης που εσείς οι ίδιοι μας έχετε τάξει. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη, καλή επιτυχία μέχρι το τέλος αυτής της προσπάθειας. Ευχαριστούμε τον κύριο Κούβελα για όσα μας είπε. Θα καλέσω στο βήμα τον βουλευτή, τον κύριο Γκιουλέκα, τον Κωνσταντίνο, για να κάνει μια τοποθέτηση. Καλησπέρα και από μένα, αν και ήρθα μόλις τώρα, γιατί είχα μια ανηλυμένη υποχρέωση. Διέκοψα δηλαδή μια άλλη σύσκεψη και ξαναξεγυρίζω εκεί. Ευχαριστώ πολύ καταρχήν για την πρόσκληση. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Ο Ηρακλής είναι ένα κομμάτι του ΟΑΣΤ και ο ΟΑΣΤ είναι ένα κομμάτι των αστικών συγκοινωνιών της Θεσσαλονίκης. Όλους μας, και βεβαίως κυρίως την πολιτεία, αυτό που ενδιαφέρει πρώτα απ' όλα είναι η εξυπηρέτηση του επιβατικού κοινού. Άρα λοιπόν αυτό που μας ενδιαφέρει είναι οι Θεσσαλονικείς να μπορούν να έχουν υπηρεσίες μεταφοράς, ειδικά οι Θεσσαλονικείς, γιατί εμείς είμαστε μια πόλη που αν δεν υπάρχει η αστική συγκοινωνία, δηλαδή ο ΟΑΣΤ, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Υπάρχει μόνο το ταξί, το οποίο φυσικά δεν είναι ένα μέσο που μπορεί να το χρησιμοποιήσει ο καθένας. Δεν είναι η περίπτωση της Αθήνας που έχουν και προαστιακό, που έχουν και μετρό, που έχουν και ηλεκτρικό, που έχουν πάρα πολλές εναλλακτικές μορφές μεταφοράς. Αυτό λοιπόν το οποίο πάντοτε αποτελεί το επίκεντρο και το αντικείμενο της συζήτησης όταν μιλάμε για τον ΟΑΣΤ στην Αθήνα είναι ότι πρέπει να καταλάβουν ότι στη Θεσσαλονίκη δεν υπάρχει τίποτε άλλο. Άρα δεν μετακινείται ο κόσμος και πολύ απλά το έχουμε δει ότι όταν ο ΟΑΣΤ έκανε απεργίες, ουσιαστικά πάθαινε έμφραγμα ολόκληρη πόλη. Διότι δεν υπήρχε τίποτε άλλο για να μπορεί κανείς να μετακινηθεί εκτός από αυτούς που είχαν την άνεση, εν πάση περιπτώσει, να χρησιμοποιούν, επαναλαμβάνω, το ταξί. Αλλά το ταξί δεν είναι μέσο μαζικής μεταφοράς. Περνώντας τον ΟΑΣΤ, αυτό το οποίο με έκπληξη παρακολουθήσαμε το 2017 είναι ότι κυριολεκτικά μέσα σε μια νύχτα αποφασίστηκε η κρατικοποίηση. Έτσι πίστευε η τότε κυβέρνηση, αυτό το μοντέλο της κρατικοποίησης είχε, με μόνη τη διαφορά ότι εδώ υπάρχουν κάποια βασικά ζητήματα τα οποία δεν ρυθμίστηκαν. Είναι άλλο πράγμα, διαφωνώ με τη σύμβαση που έχει κάνει ο ΟΑΣΤ με το ελληνικό δημόσιο για να μπορεί να συμμετέχει το ελληνικό δημόσιο στη φθηνή μεταφορά του κοινού, και είναι άλλο πράγμα δημεύω τα περιουσιακά στοιχεία των μετόχων. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Εάν κάποια κυβέρνηση επιθυμεί, όπως και η παρούσα κυβέρνηση, εκπονεί ένα σχέδιο και περιμένουμε να δούμε αυτό το σχέδιο ακριβώς για τις αστικές συγκοινωνίες Θεσσαλονίκης. Μιλάμε με τον Υπουργό, τον Κώστα τον Καραμαλή, μιλάμε με τους συναρμόδιους λοιπούς υπουργούς, κυρίως των οικονομικών, αφού ο οικονομικών και μεταφορών είναι και η Γενική Συνέλευση, αλλά σε κάθε περίπτωση είναι άλλο το περιουσιακό και είναι άλλο το μοντέλο. Εδώ λοιπόν μου κάνει τρομερή εντύπωση ότι ξαφνικά ήρθαν και είπαν ότι ξέρετε, επειδή καταβάλαμε τόσα χρόνια ως πολιτεία αυτά τα χρήματα στον ΟΑΣΤ, ουσιαστικά αγοράσαμε την περιουσία σας, άντε γεια σας. Όχι, δεν είναι έτσι. Με συγχωρείτε και το λέω και ως δικηγόρος, γιατί αυτό είναι το επάγγελμά μου. Είμαι δικηγόρος και δημοσιογράφος. Δεν δημεύονται οι περιουσίες.
Είναι άλλο το ένα, διεκδικό, από πλευράς του δημοσίου, κάτι που κρίνω ότι ήταν λάθος, ήταν στραβό, ότι ήταν στρεβλό, ότι ήταν οτιδήποτε. Και είναι άλλο πράγμα, έρχομαι και λέω την περιουσία σου, την παίρνω ξαφνικά σε μία νύχτα, την αφαιρώ και την κάνω δική μου. Αυτά σε μία ένομο πολιτεία δεν μπορεί να συμβαίνουν, πάρα πολύ απλά. Άρα λοιπόν, μπαίνοντας στα θέματα του Ηρακλή, πολύ γρήγορα. Καταρχήν αυτά τα απαράδεκτα τα οποία είχαν γίνει, γιατί ήταν απαράδεκτα και με τα χρήματα τα οποία, τα 100 εκατομμύρια, τα 110 εκατομμύρια και τα άλλα 150 με την προσφυγή στην Ευρωπαϊκή Ένωση που σας ζητούσαν ξαφνικά να πληρώσει το πάνω και περίπου 300 εκατομμύρια. Ευτυχώς και οι αγωγοί, αυτά έχουν αποσυρθεί, έχουν τελειώσει. Το ζήτημα του πού πάμε με το θέμα του Ηρακλή, νομίζω ότι το ζήτημα με τα μισθώματα, από ό,τι έχω πληροφόρηση και από τον πρόεδρο του ΟΑΣΤ αλλά και από το αρμόδιο Υπουργείο, έχουν διευθετηθεί. Υπάρχει βέβαια το πρώτο 17 που είναι θέμα της εκαθάρισης και υπάρχει το μετά το 17 που νομίζω ότι αυτές τις ημέρες ως το τέλος εβδομάδος με τη Γενική Συνέλευση και από όσο τουλάχιστον έχω πληροφόρηση θα είναι θετική από ό,τι ξέρω η εισήγηση, να ολοκληρωθεί και να δοθούν αυτά τα συμφωνημένα μισθώματα, μιλώ για τα ακίνητα, με τη μείωση η οποία έχει συμφωνηθεί, για να μπορέσετε να πάρετε, αυτά είναι το ζεστό χρήμα, γιατί τα πρώτου 17, τα πρώτη ιδιωτικοποίηση από το 14 στο 17, εκεί είναι θέμα της εκαθάρισης, το πράγμα πάει κάπου αλλού. Σε κάθε περίπτωση κλείνω έτσι ακριβώς όπως ξεκίνησα. Το σημαντικό είναι ότι οποιοσδήποτε, εγώ μπορεί να ανήκω στη Νέα Δημοκρατία, αλλά αυτή τη στιγμή πάνω απ' όλα μας ενδιαφέρει τι θα γίνει στη Θεσσαλονίκη και στις μεταφορές Θεσσαλονίκης. Το σημαντικό είναι ότι μέχρι να αποκτήσουμε εκείνα τα μέσα που θα μπορούν να προσφέρουν εναλλακτικές διαφορετικές λύσεις μεταφοράς, δεν μπορεί κανένας να έρχεται και να αποφασίζει μέσα σε μια νύχτα και να διαρριγνύει τις σχέσεις με την υφιστάμενη κατάσταση, δηλαδή με τον ΟΑΣΤ όπως τον ξέραμε όλα αυτά τα χρόνια, για να επιβάλλει κάποια μοντέλα. Το είδαμε πώς λειτουργήσε στα χρόνια της κρατικοποίησης και είδαμε ξαφνικά ότι βγαίνανε έξω 200 λεωφορεία. Τα λέω αυτά γιατί πέρα από το γεγονός ότι ο Ηρακλής, δηλαδή ένα μέρος των μετόχων που έχουν φτιάξει τον Ηρακλή, ενδιαφέρονται να δουν πού πάει η κατάσταση με τα περιουσιακά στοιχεία, εγώ από την πλευρά μου, ως ένας από τους εκπροσώπους αυτής της πόλης, ενδιαφέρομαι παράλληλα να δούμε πού πάνε και οι αστικές συγκοινωνίες Αθήνας, της Θεσσαλονίκης, γιατί αυτά πάνε μαζί. Άρα λοιπόν, όσο δεν υπάρχει άλλη λύση, θα πρέπει οπωσδήποτε να λειτουργήσουμε για να μπορέσουμε να εξασφαλίσουμε και τουλάχιστον αυτή η προσπάθεια γίνεται όσο το δυνατόν περισσότερες και καλύτερες αναβαθμισμένες υπηρεσίες συγκοινωνίας στη Θεσσαλονίκη και σε ό,τι αφορά στα περιουσιακά στοιχεία, όπως ακριβώς σας είπα, κανένας δεν έχει το δικαίωμα να προχωρήσει σε δημεύσεις. Αυτά δεν ανήκουν σε συστήματα δημοκρατικά και δεν μπορούν με το νομικό μας σύστημα να αποφασίζονται από μια κυβέρνηση μονομερός. Οποιαδήποτε διαφωνία μπορούμε να τη συζητήσουμε και μπορούμε να κάτσουμε να βρούμε κάποιες λύσεις. Με αποφάσεις όμως που θυμίζουν άλλες εποχές, το αποφασίσουμε και διατάσσουμε, δεν λύνονται τα προβλήματα. Αντίθετα, οξύνονται περισσότερο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Γκιουλέκα και θα θέλαμε να έρθει στο βήμα ο κύριος Θόδωρος Καράγλου, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Όπως καταλαβαίνετε, εμείς οι βουλευτές της Β' Θεσσαλονίκης ερχόμαστε δεύτερη στη σειρά. Κάποτε βέβαια αυτό είχε μια λογική, γιατί εξυπηρετούμασταν κυρίως από το κτέλ. Αλλά με την επέκταση του άστρου είναι το ίδιο πράγμα και για μας και μας ενδιαφέρει άμεσα. Αλλά παρόλα αυτά έτσι ήθεστε, αλφαβητικά είναι Α περιφέρεια, Β είμαστε εμείς, οπότε ξεκινάω σαν πρώτος ομιλητής από την δεύτερη εκλογική περιφέρεια. Σεβαστό Προεδρείο, υψηλοί προσκεκλημένοι κυρίες και κύριοι, χαίρομαι που βρισκόμαστε σήμερα εδώ και μας δίνει τη δυνατότητα να κουβεντιάσουμε για κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Υπόθηκαν πολλές σωστές κουβέντες από τους προλαλήσαντες, και τον Υπουργό και τον Αντιπεριφερειάρχη, τον Δήμαρχο Θεσσαλονίκης, τους συναδέλφους βουλευτές.
Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι το ζήτημα των αστικών συγκοινωνιών είναι ένα μείζον ζήτημα για τους πολίτες του νομού μας. Είναι ένα ζήτημα το οποίο θα πρέπει να αντιμετωπιστεί. Φορέας υλοποίησης του συγκοινωνιακού έργου στη Θεσσαλονίκη, προς το παρόν τουλάχιστον, γιατί έχουμε μόνον λεωφορεία, δεν έχουμε ακόμη μετρό, δεν έχουμε θαλάσσια συγκοινωνία, δεν έχουμε τρόλεϊ, δεν έχουμε τραμ, δεν έχουμε τίποτα άλλο, είναι ο ΟΑΣΤ και τα κτέλ. Σε ό,τι αφορά τον ΟΑΣΤ, πριν από 4 χρόνια, τέτοια περίοδο, καλοκαίρι, νομίζω ήταν η μέρα των γενεθλίων μου, Γιώργο, 27 Ιουλίου, από φράδα ημέρα ήταν η μέρα των γενεθλίων μου, αλλά έτυχε τότε να είναι το 2017, έγινε η περίφημη κρατικοποίηση του ΟΑΣΤ. Η προσωπική μου εκτίμηση και η εμπειρία, 4 χρόνια μετά, με τη λειτουργία του ΟΑΣΤ ως κρατικός, θεωρώ ότι η προηγούμενη λειτουργία ήταν πολύ καλύτερη. Προφανώς, γιατί είμαι τελειομανής, εχθρός του καλού είναι το καλύτερο. Θα μπορούσε να είναι και ακόμη πιο καλή. Αλλά αυτό θα μπορούσε το συντεταγμένο κράτος, η πολιτεία, να φροντίσει, να διαπραγματευτεί με την τότε διοίκηση του ΟΑΣΤ και να καταλήξει σε μια συμφωνία που θα είναι ακόμη πιο εξυπηρετική. Όμως, στα 2 χρόνια της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, που ο ΟΑΣΤ λειτουργούσε ως κρατικός, φτάσαμε στο απαράδεκτο γεγονός από 500 τόσα λεωφορεία που εξυπηρετούσαν την πόλη και τον νομό γενικότερα, να καταλήξουμε στα 215 τον Ιούλιο του 2019. Βεβαίως, σήμερα αυτό δεν ισχύει. Έχουμε υπερδιπλασιάσει το στόλο των λεωφορείων. Μιλάμε για 450 τουλάχιστον λεωφορεία. Ακόμη δεν είμαστε ικανοποιημένοι. Μέσα στο Σεπτέμβριο θα ξεπεράσουμε τα 500. Είναι σημαντικό λοιπόν ότι υπάρχε και δόθηκε μια μεγάλη ανάσα στους πολίτες του νομού μας. Όμως, ένα πολύ μεγάλο ζήτημα που αφορά τους μετόχους του ΟΑΣΤ είναι αυτό το απαράδεκτο που έγινε και στο οποίο προηγουμένως πολύ σωστά αναφέρθηκε ο Κώστας, στη δίμευση ιδιωτικής περιουσίας. Το κράτος, προβλέπεται από το Σύνταγμα αυτό, έχει τη δυνατότητα να κατάσχει ιδιωτική περιουσία, αλλά με αποζημίωση. Για λόγους δημοσίου συμφέροντος, για λόγους εθνικού συμφέροντος, για οποιουσδήποτε λόγους τέλος πάντων, μπορεί να κατάσχει την ιδιωτική περιουσία, αλλά αποζημιώντας τον πολίτη. Αυτό λοιπόν το οποίο έγινε με τον ΟΑΣΤ ήταν κάτι το πρωτάκουστο και είναι ένα ζήτημα το οποίο έπρεπε να έχει αντιμετωπιστεί. Ένας επίσης φορέας, κομμάτι θα έλεγα της ευρύτερης οικογένειας του ΟΑΣΤ, είναι ο συνεταιρισμός. Ο συνεταιρισμός αυτοκινητιστών ο Ηρακλής, τον οποίο αγαπώ ιδιαίτερα για πολλούς λόγους, ξέρετε και τον άλλο λόγο, λοιπόν, που θεωρώ ότι στα χρόνια της προηγούμενης κυβέρνησης κυνηγήθηκε όσο περισσότερο μπορούσε. Αυτό το οποίο τράβηξε τότε διοίκηση, γιατί με τον Γιώργο του Σαμματίου ήμασταν σε καθημερινή επαφή, ήταν κάτι το πρωτοφανές, ήταν ένας δογματισμός, ήταν μια μανία καταδίωξης του συνεταιρισμού, ο οποίος κατηγορήθηκε για τα πάντα. Χαίρομαι που ανακοινώθηκε προηγουμένως από τον Υπουργό τον Σταύρο τον Καλαφάτη ότι στις 3 Σεπτεμβρίου στη Γενική Συνέλευση του ΟΑΣΤ θα λυθεί το ζήτημα αυτό και θα δοθούν επιτέλους τα χρήματα που χρωστάει ο ΟΑΣΤ για τα ενοίκια των ακινήτων του Ηρακλή. Όμως αυτό που εξυπακούεται που πρέπει να γίνει είναι να υπάρξει και μια σχέση πλέον, να ξεκαθαρίσουν πλέον οι ρόλοι, μια καινούργια σύμβαση, να ξεκαθαρίσει τέλος πάντων ποιες είναι οι υποχρεώσεις του ΟΑΣΤ απέναντι στον Ηρακλή και βέβαια και η διοίκηση του συνεταιρισμού του Ηρακλή θα πρέπει να ψάξει να βρει πώς μπορεί με τον καλύτερο δυνατό τρόπο να αξιοποιήσει τα κίνητα αυτά τα οποία είναι πραγματικά πολύ σημαντικά και έχουν πολύ μεγάλη αξία. Θα κλείσω γιατί είναι και άλλοι συνάδελφοι και υπόθηκαν πολλά και θέλουμε να σας ακούσουμε κιόλας. Καταρχήν θέλω πριν από τι θεωρώ εγώ, θέλω να ζητήσω μια συγγνώμη. Καθυστερήσαμε. Είμαστε 26 μήνες κυβέρνηση, είμαστε κοντά σας όταν δίνατε τον αγώνα ενάντια στην αυταρχική κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και στο κυνηγητό το οποίο δεχθήκατε ως ΟΑΣ και ως ΣΥΡΙΖΑ. Έπρεπε πολύ πιο γρήγορα και πολύ πιο έγκαιρα να κάνουμε αυτά που έπρεπε να κάνουμε. Να σας αποζημιώσουμε σε σχέση με τη δίμευση περιουσίας σας στον ΟΑΣ και βέβαια να δώσουμε τα οφειλόμενα στον Ηρακλή που νοικιάζει τα κίνητά του και ήταν αυτονόητο αυτό. Καθυστερήσαμε. Έχουμε τις δικαιολογίες μας. Θα μπορούσα να αναφέρω τον κορονοϊό, την οικονομική κρίση που ξέσπασε από αυτό, αλλά αυτά είναι απλά δικαιολογίες. Είμαι όμως βέβαιος τώρα ότι τα πράγματα έχουν μπει σε μια διαφορετική τροχιά και ότι πολύ σύντομα θα αποκατασταθεί η δικαιοσύνη σε ό,τι αφορά τον ΟΑΣ και τον Ηρακλή. Θεωρώ ότι είναι ένα ζήτημα το οποίο μπορεί να λυθεί και θα λυθεί. Ομαλοποιείται σιγά σιγά η πολιτική, η κοινωνική, η οικονομική ζωή του τόπου και αυτό σημαίνει ότι τα καλύτερα είναι μπροστά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Ευχαριστούμε και τον κύριο Καράγλου και θα θέλαμε να έρθει στο βήμα ο βουλευτής της Β' Περιφέρειας Θεσσαλονίκης, καθώς υπόθηκε αυτό και όντως ακολουθούμε αυτό το πρωτόκολλο, κύριε Καράγλου, κύριε Αναστασιάδη, ο κύριος Σάββας Αναστασιάδης. Καλησπέρα. Εγώ δεν ενοχλούμαι από αυτό. Τα λεγόμενα μας να είναι σωστά. Λοιπόν, καλησπέρα κύριε Πρόεδρε, κύριοι συνάδελφοι, αγαπητοί αυτοδιοικητικοί, αγαπητοί μέτοχοι. Γιατί η συνάντηση σήμερα γίνεται κυρίως για εσάς. Και γίνεται για εσάς γιατί εσείς είστε τα θύματα αυτής της παρέμβασης που έγινε πριν από 2 χρόνια και πολύ σωστά τονίστηκε από ορισμένους ομιλητές ως δίμευση. Ήταν πραγματικά μια δίμευση περιουσίας που δεν συνηθίζεται ή δεν επιτρέπεται σε δημοκρατίες ή σε δημοκρατικές χώρες. Το ζήσαμε όμως και αυτό. Η διοίκηση του ΟΑΣΤ που παρέλαβε μετά την εκλογή της Νέας Δημοκρατίας είχε να διαχειριστεί μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Ένας οργανισμός σχεδόν διαλυμένος, με πολλές υποχρεώσεις, με λεωφορεία σε άθλια κατάσταση, με τους εργαζομένους να μην ξέρουν τι γίνεται και πώς θα κινηθούν και βεβαίως με τους μετόχους, με την αγωνία τι θα γίνει το μέλλον τους, τι θα γίνει η περιουσία τους. Νομίζω ότι κινήθηκε ίσως με αργά βήματα, αλλά με σωστή στρατηγική κυβέρνηση σε 2 επίπεδα. Το ένα επίπεδο την ενίσχυση του στόλου και την εξυπηρέτηση του πολίτη της Θεσσαλονίκης, που είναι νομίζω το πλέον σημαντικό και κανείς πιστεύω ότι δεν μπορεί να διαφωνήσει γι' αυτό, και στο πλαίσιο της αποκατάστασης της αδικίας που αφορούσε καταρχήν τις απαιτήσεις που είχε θέσει η προηγούμενη κυβέρνηση. Ξέρετε τι έγινε με την εκαθάριση. Γνωρίζετε κύριε Πρόεδρε τι έγινε με τα 125 εκατομμύρια καταγγελία στην Ευρωπαϊκή Ένωση του κυρίου Παπά ως μη νόμιμες κρατικές ενισχύσεις. Γνωρίζετε τι έγινε με τα 78 εκατομμύρια αγωγή του Παπά και επίσης με τα 10 εκατομμύρια που ζητούσε από τον Ηρακλή. Όλα αυτά τα θέματα νομίζω ότι έχουν τακτοποιηθεί μέσα σε εισαγωγικά, δεν αποτελούν πλέον θέματα που πρέπει να απασχολούν τους μετόχους και τον ΟΑΣΤ, και από εδώ και πέρα το επόμενο βήμα, η συγκοινωνία έφτασε σε ένα καλό επίπεδο και τα λεωφορεία και νομίζω ότι κινούνται καλά τα πράγματα. Το επόμενο βήμα είναι τι μελιγενέστε με τους μικρομετόχους και τους μετόχους, και νομίζω ότι αυτό πρέπει να είναι το αντικείμενο της συζήτησης σήμερα. Ξεχάσαν να το πούνε οι συνάδελφοι και ο Υπουργός πέρσι στη συνάντηση που είχαμε με τον Πρωθυπουργό τέτοια περίοδο στο Υπουργείο Μακεδονίας Θάκης. Έχουμε θέσει το θέμα. Την επόμενη μέρα όλοι οι μέτοχοι να συμμετέχουν στο νέο σχήμα. Ποιο θα είναι αυτό και πώς θα είναι και πώς θα συμμετέχουν είναι ένα θέμα που είναι σε συζήτηση. Ξέρετε και η ανταπόκριση του Πρωθυπουργού ήταν θετική και θα το βάλουμε και φέτος στη συνάντηση που έχουμε μεθαύριο, κύριε Υπουργέ, αυτό το θέμα, διότι δεν καταλαβαίνω τι λες. Λοιπόν, άρα το επόμενο διάστημα αυτό που πρέπει να μας απασχολήσει είναι το τι θα γίνει με τους μετόχους. Σε αυτή την προσπάθεια λοιπόν και σε αυτόν τον αγώνα, να είστε βέβαιοι, εγώ ασχολούμαι με τον ΟΑΣΤ, περισσότερο ξέρουν και πριν τη δίμευση και μετά τη δίμευση, δεν είμαι καινούριος στα θέματα της στήριξης του ΟΑΣΤ, και θα το κάνουμε και το επόμενο διάστημα μέχρι που να δοθεί λύση σε αυτή την αδικία, γιατί πράγματι είναι μία αδικία. Πολλοί μικρομέτοχοι ζούσανε από αυτό και έχουν βρεθεί κάποιοι άνθρωποι σε απόγνωση, χωρίς εισόδημα, γιατί δυστυχώς έτσι ήθελε μία κυβέρνηση που ήθελε να αυτοπροσδιορίζεται ως δημοκρατική κυβέρνηση.
Και θέλω επίσης να πω, γιατί είπε κάτι η κυρία Ευθυμίου, ότι η σύμβαση με τους εργαζόμενους έχει υπογραφεί. Μεταξύ Προέδρου του ΟΑΣ και μεταξύ Προέδρου του Συλλόγου, του κ. Δήμκα. Λοιπόν, να τη φέρει στο Συμβούλιο. Λοιπόν, με αυτά τα λίγα, σας χαιρετώ, σας διαβεβαιώνω ότι θα είμαστε καλοί μαζί και να μην χάσετε την εμπιστοσύνη, ούτε τον ενθουσιασμό, ούτε τη διεκδίκηση. Ενωμένοι, δυνατά, θα το κερδίσουμε για αυτόν τον αγώνα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Αναστασιάδη και να καλέσουμε στο βήμα τον κύριο Βαρτζόπουλο, τον βουλευτή της Β' Περιφέρειας Θεσσαλονίκης της Νέας Δημοκρατίας. Αγαπητοί οικοδεσπότες, φίλες και φίλοι του συνεταιρισμού, κύριε Υπουργέ, κύριε Τέος Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δήμαρχοι, αντιπεριφερειάρχα, όταν μιλάει κανείς προς το τέλος έχει να αντιμετωπίσει ένα μεγάλο μειονέκτημα. Τα ουσιαστικότερα και σημαντικότερα έχουν ήδη λεχθεί από τους προλαλήσαντες, αλλά έχει συγχρόνως και ένα μεγάλο πλεονέκτημα ότι μπορεί να περιοριστεί στο να τα επαναλάβει και μάλιστα να τα συνοψίσει. Τούτο κάνω λοιπόν συγκεκριμένος. Όσον αφορά τα μισθώματα, νομίζω ότι είναι τελειωμένη η προσπάθεια, υπό την έννοια ότι σύντομα θα εγκριθεί από τη Γενική Συνέλευση των Συναρμοδίων Υπουργείων. Βεβαίως αυτό δεν λύνει το θέμα των παλαιών χρεών. Άρα λοιπόν αυτό το οποίο των χρεών εννοώ των αδίκως βεβαιωθέντων φορολογικών υποχρεώσεων. Κατά συνέπεια, εκείνο το οποίο πρέπει αμέσως να γίνει μετά την λήξη του θέματος των μισθωμάτων είναι να μιλήσετε με τα συναρμόδια Υπουργεία, έτσι ώστε να υπάρξει μόνον νομοθετική ρύθμιση επ' αυτού. Όσον αφορά τώρα το ζέον θέμα της αντιμετωπίσεως, αυτό που πολύ σωστά είπαν όλοι οι προλαλήσαντες συνάδελφοι, της δημεύσεως των περιουσιών, νομίζω είναι ηλίου φαϊνότερο ότι εξαρτάται απολύτως από τη μελλοντική μορφή που θα έχει ο ΟΑΣΤ. Και όλοι μας γνωρίζουμε ότι μέχρι στιγμής δεν έχουμε, τουλάχιστον δεν έχουμε σαφή εικόνα της κυβερνητικής προθέσεως. Οι δυνατότητες είναι απλούστατα δύο. Ή θα παραμείνει ο ΟΑΣΤ ως έχει, δηλαδή ως δημόσιος κρατικός οργανισμός, οπότε και η απόδοση των περιουσιών θα πρέπει να γίνει μόνο με τη μορφή της αποζημιώσεως και αυτό θέλει πάλι νομοθετική ρύθμιση, ή θα υπάρξει μια κίνηση προς την ιδιωτικοποίηση, επαναειδιωτικοποίηση του οργανισμού, μέσα στα πλαίσια φυσικά του δεδομένου ευρωπαϊκού νομικού σώματος, πράγμα το οποίο φυσικά και θα οδηγήσει σε μια ευχερέστερη, κατά τη δική μου την αντίληψη, αποζημίωση των μετόχων ή, αν θέλετε, και επανασυμμετοχή των μετόχων στο νέο κεφάλαιο του νέου ιδιωτικού ΟΑΣΤ. Είναι κάτι το οποίο άμεσα θα πρέπει να συζητηθεί, συμφωνώ και σε αυτό. Είναι κάτι το οποίο έχει και ένα ιδεολογικό πρόσημο. Προσωπικά σας λέω ότι χωρίς ενδιασμό ότι είμαι υπέρ μιας τέτοιας λύσεως κατά τα βέλτιστα ευρωπαϊκά πρότυπα, αλλά εν πάση περιπτώσει, όπως επίσης προελέχθη, το γοργόν και χάριν έχει. Εύχομαι λοιπόν καλή υγεία και κουράγιο, διότι θα το χρειαστείτε. Ευχαριστούμε τον κύριο Βαρτζόπουλο. Οι τοποθετήσεις των βουλευτών μας έχουν ολοκληρωθεί. Θα θέλαμε τώρα έναν εκπρόσωπο της τοπικής αυτοδιοίκησης, τον κύριο Κυρίζογλου τον Λάζαρο, τον Δήμαρχο Πελοκήπων Μενεμένης, να έρθει εδώ να μας κάνει μια τοποθέτηση. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κύριοι βουλευτές, συνάδελφοι στην τοπική αυτοδιοίκηση, κυρίες και κύριοι μέτοχοι. Ο κύριος Καράογλου το είπε λίγο συγκεκαλυμμένα. Εγώ και ως Ηρακλής Θεσσαλονίκης έχω δύο λόγους για να διανθίσουμε λίγο το κλίμα, να είμαι μαζί σας. Αλλά και για λόγους ιδεολογικούς, ηθικής τάξης και πάνω απ' όλα δικαιοσύνης. Ως πρόεδρος της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Κεντρικής Μακεδονίας, την περίοδο που επιχειρήθηκε η νομοθετική παρέμβαση παύλα δίμευση επί Πρωθυπουργίας Τσίπρα
κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ και Υπουργού Αρμοδίου του κυρίου Σπίρτζη, δεχθήκαμε την πρόταση με επανειλημμένες συζητήσεις και επισκέψεις που έγιναν και συναντήσεις με την Περιφερειακή Ένωση Δήμων Κεντρικής Μακεδονίας, πρόταση να μετέχουν οι Δήμοι με ποσοστό 49% στην επιχειρούμενη δίμευση. Ας την πούμε έτσι, γιατί περί ιονή δημεύσεως ουσιαστικά πρόκειται. Και τότε είπα στον κύριο Σπίρτζη, έχετε μελέτη οικονομοτεχνική του εγχειρήματος το οποίο επιχειρείτε να κάνετε? Έχετε καμία κοστολόγηση κάνει? Έχετε επίσης κάποιο συγκεκριμένο σχέδιο, κάποια συγκεκριμένη πρόταση νόμου? Και μας έδωσε ένα χαρτί που θα ήταν η πρόταση νόμου επί στη βάση της οποίας θα συζητούσαμε. Άλλο χαρτί ετοίμαζε όμως συζητώντας με διάφορους και ένα τρίτο κείμενο διαφορετικό έστειλε στο Γενικό Λογιστήριο του Κράτους κατά το άρθρο 75 του Συντάγματος για να πάρει την έγκριση, γιατί τα νομοσχέδια περνάνε και από εκεί. Και όταν ανακαλύψαμε αυτή τη διαδικασία, του είπαμε, καλά, ενώ παντού γίνονται ιδιωτικοποιήσεις και εσείς οι ίδιοι ως κυβέρνηση κάνετε ιδιωτικοποιήσεις, η μοναδική κρατικοποίηση που θέλετε να κάνετε είναι ο ΟΑΣΤ, αυτό είναι το μοντέλο μιας καλής λειτουργίας? Φυσικά τα υπόλοιπα είναι γνωστά, ήρθαμε σε ρήξη, ήρθαμε σε σύγκρουση, ήθελε μια κοινωνικοπολιτική νομιμοποίηση να έχει, ένα άλοθη, λέγοντας να έχουμε και τους δημάρχους μαζί μας, προκειμένου να διαπράξει το έγκλημα ουσιαστικά το οποίο διέπραξε. Το Σύνταγμα προστατεύει την ατομική ιδιοκτησία και την περιουσία. Απαγορεύει δε τη δίμευση των περιουσιών. Επιτρέπει μόνο την απαλωτρίωση ύστερα από δικαστική απόφαση και με την καταβολή αποζημιώσεως. Αυτός είναι ο σωστός νομικός χαρακτηρισμός. Όσοι είμαστε νομικοί καταλαβαίνουμε και καταλαβαίνόμαστε τι θέλουμε να πούμε. Ζήσαμε μια κατάσταση απαράδεκτη. Γιατί αναφέρομαι σε αυτό? Γιατί ως μεσογειακός λαός έχουμε ασθενή μνήμη και ξεχνάμε εύκολα. Με αυτό το οποίο έγινε και επιχειρήθηκε, προμελετημένα, σκοπίμως, ιδεολειπτικά, ανήθικα και άδικα. Για τους ίδιους λόγους για τους οποίους έγινε ακριβώς, δηλαδή χάριν ηθικής, χάριν νομιμότητας, χάριν δικαιοσύνης, αλλά και για λόγους ιδεολογικούς και συνέπειας των νυν κυβερνώντων, πρέπει να αποκατασταθεί η αδικία. Είναι καιρός οι νυν κυβερνώντες, αυτά τα οποία διεκήρυσαν και υπόσχονταν προεκλογικώς όταν βρίσκονταν στην αντιπολίτευση, είναι καιρός, είναι χρόνος, δεν βρισκόμαστε στους πρώτους μήνες της διακυβέρνησης, να αποκαταστήσουν την αδικία. Και πιστεύω ότι θα το πράξουν. Αν δεν το πράξουν, σε χρόνο κοσμικό και όχι εσχατολογικό, δηλαδή το συντομότερο δυνατόν, τότε θα έχουν διαπράξει πολιτικό λάθος. Να τηρήσουν την προεκλογική τους υπόσχεση χάριν ηθικής, χάριν δικαιοσύνης. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Κυρίζογλου και θα καλέσουμε και τον έτερο δήμαρχο που είναι εδώ κοντά μας, τον κύριο Δαρδαμανέλη, τον δήμαρχο Καλαμαριάς, στο μικρόφωνο. Καλησπέρα και από μένα. Δύσκολο να μιλάς μετά από τόσους ομιλητές και δικηγόρους. Από ό,τι βλέπω μηχανικός μόνο εγώ και ο έτερος δήμαρχος ο Κωνσταντίνος ο Ζέρβας, και ο αντιπεριφερειάρχης μας. Τα περισσότερα έχουν πει και νομίζω ότι κανένας δεν θα διαφωνήσει στο ότι έχει διαπραχθεί ένα έγκλημα πριν 4-5 χρόνια και αυτό δυστυχώς για εγκληματικούς ιδεολειπτικούς λόγους.
Νομίζω ότι όλοι το έχουμε καταλάβει ότι έχει γίνει μια αδικία που δεν έχει προηγούμενο, τουλάχιστον στη χώρα μας, και ελπίζω να μην έχει και στο μέλλον καμία τέτοια συνέχεια. Οι περιουσίες πολλών ανθρώπων, και λόγω του αμαξοστασίου ανατολικά στο Φοίνικα τυχαίνει να έχουμε και αρκετούς συνδημότες μας στην Καλαμαριά, οι οποίοι είναι μέλη του συνεταιρισμού, οι οποίοι έχουν πληγεί, έχουν θυγεί ανεπανόρθωτα. Τώρα από εκεί και πέρα, από την πρώτη στιγμή που αναλάβαμε τα καθήκοντά μας, εγώ τουλάχιστον ως νέος δήμαρχος, εδώ και λίγο λιγότερο από 2 χρόνια, έχω κατέβει περίπου στις 10 φορές στο Υπουργείο, στον Κώστα τον Καραμαλή, στους γενικούς γραμματείς, και αυτό όχι τόσο υπερασπιζόμενος τα συμφέροντα του Ηρακλή, που διαπιστώνουμε ότι υπάρχει αυτή η αδικία στον αέρα, αλλά ως ένα βαθμό είμαστε και λίγο συνέτεροι, να το πω, λόγω της συνιδιοκτησίας που έχουμε στο αμαξοστάσιο, λόγω των μισθωμάτων των οποίων θα έπρεπε να εισπράττουμε από κοινού και ο Δήμος Καλαμαριάς και ο Ηρακλής, για τα οποία συν της άλλης είμαστε ως Δήμος σε χειρότερη μοίρα, τολμώ να πω, από τον Ηρακλή, μιας και ο Ηρακλής μπορεί να ξεφύγει από τη φορολογία. Εμείς ως Δήμος δεν μπορούμε ούτε να κάνουμε παραχώρηση σε τρίτους, εκχώρηση σε τρίτους των δικαιωμάτων μας για να αποφύγουμε τη φορολογία, ούτε τίποτα. Οπότε, ποιο είναι το αποτέλεσμα? Θεωρητικά να εισπράττουμε νίκια για τα οποία έχουμε φτάσει να έχουμε πληρώσει ήδη 1 εκατομμύριο ευρώ φορολογία ως Δήμος Καλαμαριάς. Κάτι αντίστοιχο φαντάζομαι υπάρχει και για τον Ηρακλή. Οπότε, τι άλλο μένει? Νομίζω ότι η αγωνία των ανθρώπων που είδα όταν έμπαινα εδώ στην αίθουσα τα λέει όλα. Πρέπει άμεσα να δοθεί μια λύση, όχι μόνο στα μισθώματα, στα οποία, Πρόεδρε, εδώ είσαι και νομίζω ότι θα το επιβεβαιώσεις, από κοινού έχουμε κάνει τεράστιες προσπάθειες και νομίζω ότι το θέμα των μισθωμάτων θα λυθεί και για τους δυο μας. Από εκεί και πέρα, και ως Ηρακλής αλλά και εμείς ως Δήμος Καλαμαριάς πρέπει να λύσουμε ό,τι βαραίνει στο παρελθόν, και ο Ηρακλής να πάρει αυτά που δικαιούται, αυτά που άδικα έχει στερηθεί τόσο καιρό, αλλά και η Καλαμαριά να πάρει από τον Ηρακλή αυτά που δικαιούται η Καλαμαριά. Εδώ είσαι, Πρόεδρε, και εσύ και θα το επιβεβαιώσεις. Νομίζω ότι το δίκαιο πρέπει να υπερισχύσει. Πάντα νομίζω ότι έχει δείξει και η ιστορία ότι το καλό νικάει, το δίκαιο νικάει. Νομίζω αυτό πρέπει να γίνει και τώρα. Αλλά όπως είπε και ο πρώην Πρόεδρος της ΠΕΔΟ, Δήμαρχος ο κύριος Κυρίζογλου, ο Λάζαρος, αυτό πρέπει να γίνει άμεσα. Δεν μπορεί να συνεχιστεί άλλο αυτή η κατάσταση, δεν μπορούμε να περιμένουμε άλλο. Αυτό το έχουμε κάνει σαφές και προς το Υπουργείο. Νομίζω και όλοι όσοι προηγήθηκαν, είτε ήταν βουλευτές, είτε ήταν ο ίδιος ο Υπουργός, είτε από την περιφέρεια, είτε οι συνάδελφοι από την τοπική αυτοδιοίκηση, νομίζω το ίδιο θα πράξετε και εσείς από το Διοικητικό Συμβούλιο. Το συμπέρασμα της σημερινής μέρας είναι ότι πρέπει να πιέσουμε όλη αυτή η δικαιοσύνη να επέλθει άμεσα, το συντομότερο δυνατό. Και πάλι καλή συνέχεια και συγχαρητήρια για την οργάνωση. Ευχαριστούμε πολύ τον Δήμαρχο Καλαμαριάς, τον κύριο Δαδαμανέλη, και θα καλέσω στο βήμα τον Πρόεδρο του Συνεταιρισμού, τον κύριο Γιώργο Σταματίου, για να κάνει την ενημέρωση προς όλους και τους πολιτικούς μας και τα μέλη του Συνεταιρισμού. Κύριε Σταματίου, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σε όλους τους υψηλούς προσκεκλημένους που μας έκαναν την τιμή να βρεθούν σήμερα εδώ στην εκδήλωση του Ηρακλή, στους συνεταιριστές, σε όλους τους παρευρισκόμενους στην αίθουσα και σε αυτούς που μας παρακολουθούν μέσω διαδικτύου. Επίσης, να ευχαριστήσω ιδιαίτερα όσους έκαναν τον κόπο να έρθουν σήμερα εδώ από όλη την Ελλάδα, αποδεικνύοντας εμπράκτος τον ενδιαφέρον τους για το συνεταιρισμό. Πριν ξεκινήσω την τοποθέτησή μου, την αρχική, είμαι υποχρεωμένος να διαβάσω μια επιστολή την οποία έλαβα πριν από λίγο από τον βουλευτή Α Θεσσαλονίκης, τον κύριο Στράτο Σιμόπουλο. Κύριε Πρόεδρε, μια προσωπική υπόθεση με αναγκάζει να μην μπορώ να παραστώ στη σημερινή εκδήλωση. Θα ήθελα όμως να γνωρίζετε τις θέσεις μου για το θέμα των παλαιών μετόχων του ΟΑΣΤ. Συγκεκριμένα, η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ κρατικοποίησε με πρακτική Μαδούρο τον ΟΑΣΤ στη Θεσσαλονίκη.
Ο ΣΥΡΙΖΑ, έχοντας απέχθεια για οτιδήποτε ιδιωτικό, σκόπευε όχι μόνο να μην σας αποζημιώσει, αλλά πιθανώς να σας ζητήσει μέσω της διαδικασίας της αποτίμησης να επιστρέψετε και χρήματα στο δημόσιο. Πολιτική πρέπει να είναι η απόφαση της αποζημίωσης των παλαιών μετόχων, έχοντας απλώς ως βάση εκκίνησης την αποτίμηση. Πολιτική επίσης πρέπει να είναι και η απόφαση για το μέλλον του οργανισμού και τυχόν συμμετοχή σας σε αυτό. Με εκτίμηση Στράτος Σιμόπουλος, ηλεκτρολόγος μηχανικός, βουλευτής Α Θεσσαλονίκης, Νέας Δημοκρατίας. Προχωράω στην τοποθέτησή μου και λέω ότι σήμερα βρισκόμαστε εδώ για να δούμε τι έχουμε ολοκληρώσει και κυρίως να εξετάσουμε τους λόγους για τους οποίους έχουν πραγματοποιηθεί όλοι αυτοί οι στόχοι τους οποίους πετύχαμε, όλους αυτούς τους στόχους που είχαμε θέσει εξ αρχής ως διοίκηση και όλους αυτούς τους στόχους που υποχρεωθήκαμε στην πορεία να πετύχουμε ξεπερνώντας τεράστια εμπόδια. Με την εκλογή μας το Μάιο του 2019 και την παραλαβή της διοίκησης του συνεταιρισμού από το προηγούμενο Διοικητικό Συμβούλιο, κληθήκαμε να σηκώσουμε στους ώμους μας ένα τεράστιο φορτίο, καθώς βρεθήκαμε σε ένα εχθρικό περιβάλλον από το ίδιο το κράτος, με την προηγούμενη κυβέρνηση αυτή του ΣΥΡΙΖΑ να έχει επιδοθεί σε ένα ανελαίητο κυνήγι μαγισσών ενάντια και στον Ηρακλή. Αναλυτικά θα ξεκινήσουμε αναφέροντας ότι η πρώτη υπόθεση που αντιμετωπίσαμε σαν Διοικητικό Συμβούλιο ήταν οι αξιώσεις του ΟΑΣΤ προς το συνεταιρισμό μας. Ο ΟΑΣΤ κατέθεσε εις βάρος μας τον Ιούλιο του 2019 δύο αιτήσεις ασφαλιστικών μέτρων, η πρώτη ύψους 76 εκατομμυρίων, η δεύτερη 10 εκατομμυρίων, καθώς και μία κύρια αγωγή ύψους 10 εκατομμυρίων. Αυτή ήταν η κατάσταση που αντιμετωπίσαμε με την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και με τον εκπρόσωπό της στη Θεσσαλονίκη, τον κύριο Στέλιο Παπά. Για να γίνει κατανοητό το μένος της προηγούμενης κυβέρνησης απέναντι και στον Ηρακλή, θα πρέπει να σημειώσουμε και τη λεπτομέρεια ότι οι νομικές ενέργειες εις βάρος μας γνωστοποιήθηκαν στα μέσα ενημέρωσης πριν καν γνωστοποιηθούν σε εμάς. Ήταν ενδεικτικά επίσης τα νούμερα που ζητούσε ο ΑΣΤ για να γίνει αντιληπτή η πίεση που ένιωσε το νέο Διοικητικό Συμβούλιο. Δεν σας κρύβω ότι μας προβλημάτισε πολύ αυτή η κατάσταση, όμως η διοίκησή μας άντεξε στην πίεση και προχώρησε. Οι τρεις αυτές δικαστικές αξιώσεις προσδιορίστηκαν προς εκδίκαση για τον Φεβρουάριο του 2020. Στην ακροαματική διαδικασία ο ΑΣΤ ζήτησε αναβολή. Κατόπιν, στις 29 Ενάτου του 2020, με συγχωρείτε, στις 29 λοιπόν Ενάτου του 2020, όπου είχε οριστεί η νέα δικάσιμος, ο ΑΣΤ παραιτήθηκε από τις απαιτήσεις των ασφαλιστικών μέτρων ύψους 76 και 10 εκατομμυρίων. Η αγωγή του ΑΣΤ προς τον Ηρακλή, που αφορά τα 10 εκατομμύρια, έπειτα από την αναβολή του Φεβρουαρίου του 2020, δικάστηκε στις 24 Νοεμβρίου του 2020 και η απόφαση που εκδόθηκε κρίνει ως αναρμόδιο το Εφετείο Αθηνών και παραπέμπει την εκδίκαση της υπόθεσης στα δικαστήρια της Θεσσαλονίκης. Δηλαδή, έστρεψε η τότε διοίκηση του ΑΣΤ εναντίον μας αξιώσεις που αφορούσαν ποσό σχεδόν 90 εκατομμύριων ευρώ και τελικά μέχρι σήμερα δεν κέρδισε ούτε ένα ευρώ από αυτές. Το γεγονός αυτό θεωρώ ότι αναδεικνύει το άδικο των νομικών αυτών επιθέσεων. Συνεχίζοντας, κληθήκαμε να πάρουμε αποφάσεις σχετικά με τις μισθωτικές αγωγές κατά του ΑΣΤ για τα έτη 2016-2017, οι οποίες τελικά κατατέθηκαν τον Ιούνιο του 2019 και
και πιο συγκεκριμένα στις 25 Έκτου του 2019 από το Δικηγορικό Γραφείο της κυρίας Απαλλαγάκη. Το δικαστήριο πραγματοποιήθηκε τον Νοέμβριο του 2019 και συνεκδίκασε τις μισθωτικές αγωγές μαζί με αυτές που αφορούσαν τα έτη 2014-2015 και είχαν κατατεθεί από την κυρία Καπιτσίνη. Η απόφαση που εκδόθηκε τον Ιούνιο του 2020 ήταν απορριπτική σχετικά με τα αιτήματά μας. Για τον λόγο αυτό, σαν Διοικητικό Συμβούλιο πήραμε την απόφαση να προχωρήσουμε σε έφεση με τη δικηγορική εταιρεία Ποταμή της Βεκρής. Για τη συγκεκριμένη υπόθεση θα υπάρξει αναλυτική παρουσίαση από τον εκπρόσωπο της εταιρείας, τον κύριο Παπαδιαμάντη Κωνσταντίνο. Κατόπιν, σαν συνεταιρισμός και σαν Διοικητικό Συμβούλιο, αντιμετωπίσαμε την υπόθεση της αξίωσης του δανείου που είχαμε χορηγήσει προς τον ΟΑΣΤ. Υπενθυμίζουμε εδώ ότι ο συνεταιρισμός μας τον Απρίλιο του 2018 είχε ασκήσει αγωγή κατά του ΟΑΣΤ για την υπόθεση του δανείου, στην οποία και δικαιώθηκε. Κατόπιν εκείνης της απόφασης, ο ΟΑΣΤ άσκησε έφεση, η οποία και δικάστηκε τον Νοέμβριο του 2020. Η απόφαση εκδόθηκε τον Δεκέμβριο του 2020, που δικαιώνει τον Ηρακλή για την απέτηση έναντι του ΟΑΣΤ ύψους 3 εκατομμυρίων περίπου ευρώ. Αναλυτική παρουσίαση για το συγκεκριμένο θέμα, εξόχως ενδιαφέρον από νομικής πλευράς, θα σας κάνουν σε λίγο οι νομικοί μας. Όσον αφορά τις οφειλές μας προς την εφορία, για τις οποίες δεν ευθύνεται ο συνεταιρισμός, αλλά η άδικη καθυστέρηση καταβολής των χρημάτων που μας οφείλονται, αιτηθήκαμε και πετύχαμε κατάσχεση της ΖΙΤΑ ΔΟΗ ισχύρας ΟΑΣΤ του συνόλου των απαιτουμένων φόρων. Οι νομικοί μας, νομίζω, οι νομικοί που παραβρίσκονται, νομίζω ότι αντιλαμβάνονται τι σημαίνει αυτό. Στην κατάσχεση αυτή, ο ΟΑΣΤ δέχθηκε ότι οφείλει σε εμάς το ποσό που είχαμε αναφέρει στην αίτησή μας προς τη ΖΙΤΑ ΔΟΗ. Έλαβε χώρα δηλαδή ομολογία ότι ο ΟΑΣΤ οφείλει το συγκεκριμένο ποσό, αλλά λόγω του νόμου του 2017 δεν τα καταβάλει. Ένα άλλο μέτωπο που κληθήκαμε να αντιμετωπίσουμε ήταν υποθέσεις που αφορούν τις δικαστικές διαμάχες που έχει ο Ηρακλής με το Δήμο Καλαμαριάς. Πρώτον, θυμίζουμε ότι το 2017 ο Δήμος Καλαμαριάς άσκησε αγωγή κατά του συνεταιρισμού, ζητώντας του το ποσό των 863.535 ευρώ και 16 λεπτών ως αποζημίωση χρήσης για το χρονικό διάστημα που ο Δήμος θεωρούσε ότι κακώς χρησιμοποιείται από τον Ηρακλή και όχι από το ίδιο το τμήμα του αμαξοστασίου, το οποίο βάσει του σχεδίου πόλεως αποδόθηκε στο Δήμο Καλαμαριάς. Με τη δικάσιμη της υπόθεσης αυτής, στο δικαστήριο, με απόφαση του τον Ιούνιο του 2018, έκρινε και αποφάσισε ότι ο Ηρακλής οφείλει στον Δήμο Καλαμαριάς το ποσό των 4.595.000 ευρώ. Στην απόφαση αυτή, ο συνεταιρισμός μας άσκησε έφεση, η οποία εκδικάστηκε τον Νοέμβριο του 2019 από το Δικηγορικό Γραφείο της κυρίας Απαλλαγάκη, στην οποία δόθηκε και γνωμοδότηση του καθηγητή του κυρίου Κορνηλάκη. Η απόφαση επί της εν λόγω έφεσης δεν έχει δημοσιευτεί έως και σήμερα. Περαιτέρω, κληθήκαμε να αντιμετωπίσουμε την μη καταβολή εισφορά σε χρήμα από το συνεταιρισμό προς τον Δήμο Καλαμαριάς, η οποία βαραίνει τον Ηρακλή εξαιτίας της ένταξης του αμαξοστασίου του Φοίνικα στο σχέδιο πόλης από το 1996. Υπενθυμίζουμε ότι ουδέποτε δόθηκε εισφορά σε χρήμα, κάτι το οποίο δεν δόθηκε από πλευράς Ηρακλή.
κάτι το οποίο είχε ως αποτέλεσμα. Πρώτον, τη στέρηση της φορολογικής ενημερότητας του Ηρακλή από το 2010. Τη δέσμευση από το 2018 300.000 ευρώ στον τραπεζικό λογαριασμό που διατηρεί ο Ηρακλής στη Eurobank. Σε αυτό το σημείο αναφέρουμε ότι έχει κατατεθεί αίτηση για την άρση της δέσμευσης της φορολογικής ενημερότητας στην ΙΤΑ ΔΟΗ Θεσσαλονίκης το Σεπτέμβριο του 2020 και συγκεκριμένα στις 23 Σενάτου, όπου το αίτημα αρχικώς δεν έγινε δεκτό. Κατόπιν αυτής της θέσης των φορολογικών αρχών πήραμε την απόφαση να προβούμε σε προσφυγή αυτής της απόφασης στα διοικητικά δικαστήρια με τη συμβολή και τη στήριξη του καθηγητή κυρίου Κωνσταντίνου Φινοκαλιώτη. Η τρίτη υπόθεση που σχετίζεται με το Δήμο Καλαμαριάς και πάλι αφορά την αποζημίωση των επικειμένων κτισμάτων επί του τμήματος του αρχικού αγροτεμαχίου, το οποίο βάσει του σχεδίου πόλεως αποδόθηκε στο Δήμο Καλαμαριάς. Ο Ηρακλής προέβη σε κατάσχεση ποσού ύψους 1.700.000 ευρώ και εκδόθηκε διαταγή πληρωμής για το Δήμο Καλαμαριάς προς τον συνεταιρισμό. Κατόπιν, ο συνεταιρισμός αμέσως άσκησε κατάσχεση ισχύρας τρίτου στα χέρια του ΟΑΣΤ τον Ιούλιο του 2020. Στο σημείο αυτό οφείλω να ενημερώσω για τις ενέργειες που αιτηθήκαμε να γίνουν από πλευράς του Δήμου Καλαμαριάς. Με δεδομένο ότι υφίστανται εκατέρωθεν απαιτήσεις μεταξύ του συνεταιρισμού και του Δήμου Καλαμαριάς, έχουμε αιτηθεί την άρση δέσμευσης φορολογικής ενημερότητας, την άρση δέσμευσης του τραπεζικού μας λογαριασμού μέσα από μια εκαθάριση των αμοιβαίων απαιτήσεων και το συμψηφισμό αυτών. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας ενημερώσω σχετικά με την διοικητική οργάνωση του συνεταιρισμού. Όταν αναλάβαμε τη διοίκηση του συνεταιρισμού, είτε το πιστεύετε είτε όχι, δεν υπήρχε απολύτως τίποτα. Αντιθέτως, παραλάβαμε ένα έλλειμμα 12 εκατομμυρίων ευρώ και διεκδικήσεις 5,5 εκατομμυρίων ευρώ. Ακόμη και η οικονομική σύμβουλος του συνεταιρισμού, η κυρία Ποταμιάνου, λίγες ώρες μετά την τελευταία Γενική Συνέλευση και την ανακοίνωση των εκλογικών αποτελεσμάτων, παραιτήθηκε. Τους πρώτους μήνες δουλεύαμε παντελώς μόνοι, χωρίς καν γραμματιακή υποστήριξη, μιας και η θίαση της γραμματέως ήταν κενή. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να γνωστοποιήσω στους εκλεκτούς καλεσμένους και να θυμίσω στους υπόλοιπους συνεταιριστές που παρευρίσκονται πως στην έκτακτη Γενική Συνέλευση που πραγματοποιήθηκε στις 6 Ιανουαρίου του 2019, η τότε διοίκηση του συνεταιρισμού είχε απευθύνει στο σώμα της Γενικής Συνέλευσης, είχε απευθυνθεί προς το σώμα της Γενικής Συνέλευσης σχετικά με τη δήλωση διαθεσιμότητας κάποιου ή κάποια συνεταιρίστριας για να καλύψει το κενό της γραμματέως. Δεν εμφανίστηκε ποτέ το παραμικρό ενδιαφέρον. Κατόπιν τούτου και μετά από έρευνα αγοράς, τελεχώσαμε τη γραμματιακή μας υποστήριξη με την κυρία Τσιμπάκη Ευαγγελία, σύμβαση της οποίας ξεκίνησε 22 Εβδόμου του 19 και έληξε το Δεκέμβριο του ιδίου έτους. Εν συνεχεία, μετά από νέα έρευνα αγοράς, καταλήξαμε στη συνεργασία με την κυρία Αντωνιάδου, η σύμβαση της οποίας ξεκίνησε στις 9 Δεκάτου του 19 και διαρκεί έως και σήμερα. Όσον αφορά το θέμα του Οικονομικού Συμβούλου, έπειτα από εντελεχή έρευνα, επιλέξαμε τη Financial Management Service και τον κύριο Καλτσόνη. Τη στελέχωση του συνεταιρισμού μας τη δυναμώσαμε επίσης στο άλλο επίπεδο, το επιτελικό, το νομικό, με τους κορυφαίους νομικούς της χώρας μας, τον καθηγητή τον κύριο Φινοκαλιώτη Κωνσταντίνο, τον κύριο Φινοκαλιώτη Δημήτριο, την κυρία Δερμετζοπούλου Μελίνα, τον κύριο Παπαδιαμάντη Κωνσταντίνο, τον κύριο Μπερσί Γεώργιο από τη δικηγορική εταιρεία
ποταμί της Βεκρής, την κυρία Χαϊκάλη Διονυσία, ενώ ειδική μνήμα θα πρέπει να κάνω για την κυρία Κετετζόγλου, η οποία υποστηρίζει τον Ηρακλή αφιλοκερδός. Υπάρχει πάντοτε και συνεργασία με το δικηγορικό γραφείο της κυρίας Απαλλαγάκη όσον αφορά κάποιες υποθέσεις που διαχειρίζεται από παρελθόντα χρόνο. Δημιουργήσαμε το τμήμα επικοινωνίας με υπεύθυνο τον εκδότη τον κύριο Παπαδόπουλο Θεόδωρο. Πανασχεδιάσαμε το λογότυπο του συνεταιρισμού με τη συμβολή της κυρίας Πέρης Τριανταφύλου. Δημιουργήσαμε την ιστοσελίδα του συνεταιρισμού καθώς και την σελίδα στην πλατφόρμα του Facebook. Προχωρήσαμε στην ενοικίαση όλων των ακινήτων που ανήκουν στο συνεταιρισμό και βρίσκονται στο εμπορικό κέντρο Σίβητας. Τώρα, να δούμε λίγο τις σχέσεις μας με τον μεγαλύτερο μισθωτή του συνεταιρισμού, δηλαδή τον ΟΑΣΤ. Από την πρώτη μέρα αλλαγής της διοίκησης του ΟΑΣΤ είμαστε σε ανοιχτή επικοινωνία με τον κύριο Σκόδρα και μάλιστα από το φθινόπωρο του 2020 έχουμε ολοκληρώσει τη συμφωνία για τη νέα μισθωτική σύμβαση μεταξύ των δύο οργανισμών, για την οποία έχουμε λάβει γνωμοδότηση από τον καθηγητή εμπορικού δικαίου του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον κύριο Αντωνόπουλο Βασίλειο. Μόνο αισιοδοξία μπορεί να προκαλέσει το γεγονός ότι μετά από χρόνια ανελαίη του πολέμου από την προηγούμενη διοίκηση του ΟΑΣΤ με μεθόδους οικονομικού στραγγαλισμού και σχεδιασμού που άφηνε εκτός τον Ηρακλή, κατορθώσαμε να βρούμε την τομή στην οποία συμφωνήσαμε με τον ΟΑΣΤ ώστε να υπάρχει και η επόμενη μέρα στο κομμάτι αρχικά των μισθωμάτων. Με την ίδια υπομονή και επιμονή θα διεκδικήσουμε και τα υπόλοιπα κομμάτια που κάποτε ήταν αυτονόητα για τους αυτοκινητιστές του συνεταιρισμού. Αλλά σήμερα απαιτούν εκ νέου αγώνες και προσπάθεια. Αναμένουμε πλέον την υπογραφή και υλοποίηση της συμφωνίας, η οποία έχει ήδη εγκριθεί από τα διοικητικά συμβούλια και τα νομικά τμήματα του Ηρακλή και του ΑΣΤ. Στη σχέση μας με το Δήμο Καλαμαριάς, κατοχυρώσαμε τα δικαιώματα του Ηρακλή όσον αφορά την αποζημίωση των επικειμένων κτισμάτων που βρίσκονται στο αμαξοστάσιο του Φοίνικα. Παράλληλα, έχουμε αποκαταστήσει πλήρως τις σχέσεις του Ηρακλή με τον Δήμο Καλαμαριάς σε επίπεδο πολιτικού διαλόγου και να ευχαριστήσω για τη συμβολή του σε αυτό για μια ακόμη φορά τον Δήμαρχο Καλαμαριάς. Θεωρούμε ότι τα συμφέροντα του Ηρακλή και του Δήμου Καλαμαριάς για το μέλλον είναι άρρηκτα συνδεδεμένα και τούτο θα φανεί ακόμη περισσότερο μόλις με το καλό εκαθαριστούν όλες οι αξιώσεις που αφορούν το παρελθόν. Αυτή η ενημέρωση που σας γίνεται σήμερα στο κομμάτι που αφορά τις σχέσεις του Ηρακλή με τον ΟΑΣΤ έχουν κοινοποιηθεί σε όλη την ελληνική πολιτεία. Οφείλω να αναγνωρίσω ότι όλοι οι παραβρισκόμενοι σήμερα που μας κάνουν την τιμή να βρίσκονται σήμερα εδώ, σε όλο το προηγούμενο διάστημα είχαν τις πόρτες τους ανοιχτές. Και εκτός του ότι είχαν τις πόρτες τους ανοιχτές, μας άκουγαν. Και όχι απλώς μας άκουγαν, κατέγραφαν. Και όχι απλώς κατέγραφαν, ενεργούσαν, και το γεγονός ότι σήμερα βρισκόμαστε εδώ, οφείλω να καταθέσω ενώπιον όλων των μελών του συνεταιρισμού ότι σε σημαντικό βαθμό οφείλεται και σε αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι πραγματικά μέχρι και σήμερα
έχουν στηρίξει το συνεταιρισμό, μας τιμούν σήμερα με την παρουσία τους και θεωρώ ότι τους αξίζει όλων ένα θερμό χειροκρότημα. Θα ήθελα να σας το αναφέρω αναλυτικά, σχετικά με την ενημέρωση την οποία έχουμε κάνει. Έχουμε ενημερώσει για τα προβλήματα που μαστίζουν τον Ηρακλή. Έχουν ενημερωθεί για τα προβλήματα που μαστίζουν τον Ηρακλή όλοι οι βουλευτές Α και Β Θεσσαλονίκης του κυβερνώντος κόμματος, ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης, ο Δήμαρχος Καλαμαριάς, ο πρώην και ο νυν Υπουργός Μακεδονίας Θράκης, η Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών, το Υπουργείο Οικονομικών, ο διοικητής της Ανεξάρτητης Αρχής Δημοσίων Εσόδων και ο πρόεδρος της ελληνικής κυβερνήσεως. Θεωρώ ότι δεν είναι τυχαία η παρουσία σήμερα εδώ της πολιτικής ηγεσίας του τόπου μας, δίπλα στη διοίκηση, δίπλα στο συνεταιρισμό. Αυτό είναι επίτευγμα όλων μας, με σκληρή δουλειά, υπομονή και επιμονή, να μπορέσουμε και πάλι να σταθούμε στο ύψος που μας επιβάλλει η διαδρομή και η ιστορία μας. Έχουμε λοιπόν παρόν, έχουμε και μέλλον, το οποίο θα το συζητήσουμε αφού πρώτα ακούσουμε όλοι τους εκλεκτούς νομικούς μας να μας αναλύουν όλες αυτές τις υποθέσεις τις οποίες σας προανέφερα. Σας ευχαριστώ. Ωραία. Καλησπέρα και από εμάς, καλησπέρα και από μένα. Ναι, θα ακούσετε και τον κύριο Φινοκαλιώτη σε λίγο, με τον οποίο συνεργαζόμαστε. Θα μιλήσουμε για την νομική πλευρά, για την τεχνική πλευρά, χωρίς να σας μπλέξω κατά το δυνατόν σε λεπτομέρειες οι οποίες γίνανε. Ο κύριος Σταματίου ήρθε, με βρήκε και μου ζήτησε, μαζί με τους άλλους συναδέλφους, να εκφράσω μια άποψη για το τι μπορείτε να κάνετε και τι μπορεί να γίνει από νομικής πλευράς. Διάβασα τον περίφημο νόμο για την εξαγορά, ομολογώ ότι είναι από τους πιο προχειρογραμμένους νόμους που έχω δει, και έχω δει πολλούς, αλλά και από τους πιο πονηρούς. Είναι λιγάκι σαν να λέει θα βάζεις γκολ, αλλά εγώ θα κρατάω το βαρ και δεν θα στο μετράω όποτε εγώ θέλω. Αντιμετωπίζεται όμως. Δεν είναι κάτι το οποίο δεν αντιμετωπίζεται, και μέχρι τώρα τα δικαστήρια έχουν πάει αρκετά καλά, έως πολύ καλά για εσάς, χάρη στις ενέργειες και του κυρίου Φινοκαλιώτη, θα σας τα πει ο ίδιος, ο οποίος κυρίως την πλευρά την φορολογική χειρίζεται, και του κυρίου Κωστή και της κυρίας Απαλλαγάκη, που χειρίστηκαν μέχρι τώρα ένα μεγάλο κομμάτι από αυτή τη δουλειά. Τι έγινε λοιπόν και πού βρισκόμαστε τώρα? Τη στιγμή αυτή ο Ηρακλής έχει απαιτήσεις. Έχει μία απόφαση η οποία τον έχει δικαιώσει από το δάνειο, και υπάρχουν οι αποφάσεις, οι αγωγές οι οποίες αφορούν τα μισθώματα. Το πρωτοδικείο πράγματι της Θεσσαλονίκης απέρριψε την αγωγή του ΟΑΣΤ, αλλά επιτρέψτε μου την έκφραση, ήταν μια την αγωγή του Ηρακλή, αλλά επιτρέψτε μου την έκφραση, ήταν μια πύριος νίκη για τον ΟΑΣΤ. Γιατί ήταν πύριος νίκη?
Γιατί στα κρίσιμα ζητήματα, που το πιο κρίσιμο ζήτημα ήταν εάν μπορούσε ο Ηρακλής να στραφεί κατά του ΟΑΣΤ, έκρινε ότι μπορεί να στραφεί. Έπαιξε λίγο στις τεχνικές λεπτομέρειες. Όσοι είμαστε στα δικαστήρια, πολλές φορές καταλαβαίνουμε και πράγματα κάτω από τις γραμμές και τις σελίδες των δικαστικών αποφάσεων, όμως ήδη έχουμε φεσιβάλει την απόφαση αυτή. Δικάζεται στη Θεσσαλονίκη στις 15 Νοεμβρίου και ευελπιστούμε και ελπίζουμε ότι πλέον θα έχει και αυτή ένα καλό αποτέλεσμα. Υπάρχει και κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό. Όπως είπε και ο κύριος Σταματίου πριν, έκανε 2 φορές ασφαλιστικά μέτρα ο ΟΑΣΤ εναντίον σας και παραιτήθηκε. Αυτό είναι σημαντικό και είναι κάτι που οποιοδήποτε δικαστής θα το λαμβάνει υπόψη του. Τι ζητούσε εκεί? Έλεγε ότι καταχρηστικός χρέωνε ο Ηρακλής το μίσθωμα που χρέωνε. Δεν τόλμησε να πάει να το δικάσει. Και αυτό έχει μια ιδιαίτερη σημασία. Γιατί? Έχει μια ιδιαίτερη σημασία διότι ένα από τα βασικά του επιχειρήματα στις αγωγές κατά των μισθώσεων που κάνουμε είναι ότι και εγώ έχω λαμβάνει γιατί παίρνατε πολλά. Δεν έχει τολμήσει όμως να εμφανιστεί σε δικαστήριο να το υποστηρίξει αυτό. Έκανε μια αγωγή, πήγε να την κάνει στην Αθήνα, ήταν από τα πονηρά κομμάτια του νόμου που λέγαμε. Η Αθήνα του πέλασε στη Θεσσαλονίκη. Δεν έχει τολμήσει να το φέρει στη Θεσσαλονίκη ακόμη. Οι δίκες δεν είναι ποτέ αυτός σκοπός. Οι δίκες είναι για να λύνονται τα προβλήματα, μακάρι να λυθούν τα προβλήματα χωρίς να πάμε σε δίκες. Αυτό όμως το οποίο μπορώ να πω εγώ είναι ότι μέχρι τώρα οι δίκες για τον Ηρακλή έχουν πάει καλά. Πιστεύω ότι θα συνεχίσουν να πηγαίνουν καλά και να βεβαιώνονται οι απαιτήσεις που έχει ο Ηρακλής ήδη κατά του ΟΑΣΤ, και το πρόβλημα το οποίο εντοπίζεται στο πώς θα εκτελεστούν μέσα από αυτή την πονηρή διάταξη που υπάρχει του νόμου της εξαγοράς αντιμετωπίζεται. Αντιμετωπίζεται με πολλούς τρόπους, και με τους προφανείς που ακούστηκαν για άλλα κομμάτια του ζητήματος, για άλλες πλευρές του ζητήματος από άλλους νομικούς που μίλησαν, έστω και από άλλες ιδιότητες, και αντισυνταγματικές είναι οι διατάξεις αυτές, και στο πρώτο πρωτόκολλο της Ευρωπαϊκής Σύμβασης για την προστασία των δικαιωμάτων του ανθρώπου που προστατεύουν την ιδιοκτησία και όχι μόνο τα ακίνητα, εμπίπτουν και αντιμετωπίζονται, αλλά και από μία σειρά άλλα τεχνικά ζητήματα στα οποία θα επιτρέψουν όταν έρθει η ώρα να προχωρήσουμε στην ίσπραξη, γιατί αυτό μετράει, εφόσον δεν έχει βρεθεί με άλλο τρόπο λύση. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο. Αν υπάρχουν τεχνικές ερωτήσεις, με χαρά να απαντήσω. Συνοψίζοντας, θα πω ότι μπορεί να αργεί η δικαιοσύνη, αλλά οι λύσεις υπάρχουν και έρχονται. Και εφόσον δεν βρεθεί με άλλο τρόπο λύση, κάποια στιγμή, έστω και με χρόνο, δεν είναι ευχάριστο, είναι όμως καλύτερο από το τίποτα, θα επέλθει και η δικαστική δικαίωση των συνεταιριστών και του Ηρακλή. Αυτά από μένα. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο, γιατί υπάρχει και ο κύριος Φινοκαλιώτης, ο οποίος θα μιλήσει για τα κρίσιμα φορολογικά ζητήματα. Αν υπάρχει οποιαδήποτε ερώτηση, με χαρά να παράσχω διευκρινήσεις. Ευχαριστώ για την προσοχή σας. Καλησπέρα και από μένα. Είναι ευχάριστο ότι βγάζω τη μάσκα λίγο έτσι για να μπορέσω να μιλήσω. Δεδομένης της ώρας που έχει πάει και επειδή έχουν ήδη γίνει αρκετά εκτενείς αναφορές σε όλα τα ζητήματα που αφορούν τον συνεταιρισμό, θα προσπαθήσω πολύ συνοπτικά να εξηγήσω πού βρίσκονται οι κατηγορίες υποθέσεων τις οποίες χειρίζομαι εγώ και ο πατέρας μου, ο οποίος είναι εκτός Θεσσαλονίκης και δεν μπορούσε να είναι εδώ. Και φυσικά ό,τι χρειαστεί θα το διευκρινίσουμε και στην πορεία. Θα ξεκινήσω με χρονική σειρά σε σχέση με τις διαφορές, μέσα εισαγωγικά δεν το θεωρώ ότι είναι τόσο το ζήτημα μιας αντιδικίας μεταξύ του συνεταιρισμού και του Δήμου Καλαμαριάς. Είναι απλά παλιά άλυτα προβλήματα, τα οποία ανατρέχουν στο 1996, στην πράξη εφαρμογής που έγινε τότε και στην απαλωτρίωση των ακινήτων. Δεν καταβλήθηκαν αποζημιώσεις, δεν καταβλήθηκε εισφορά σε χρήμα. Γι' αυτά υπάρχουν ήδη δικαστικές αποφάσεις και
ανέφερε ήδη ο Δήμαρχος, εκατέρωθεν αξιώσεις μεταξύ ημών και του Δήμου Καλαμαριάς. Εκκρεμεί άλλη μία υπόθεση η οποία αφορά την απόδοση των ωφελημάτων από το συνεταιρισμό προς το Δήμο Καλαμαριάς, η οποία δεν έχει τελεσυδικήσει και περιμένουμε και οι δύο πλευρές με ενδιαφέρον. Αυτό το οποίο όμως θέλω να πω και να προσπαθήσω λίγο να το κάνω όσο πιο κατανοητό, με μια υπόθεση η οποία εκκρεμεί 20 κάτι χρόνια στα δικαστήρια ή στις διάφορες διοικητικές διαδικασίες, είναι ότι προσπαθούμε, και το είπε πολύ ωραία και ο Δήμαρχος, να μην αδικηθεί κανένας. Θεωρούμε ότι έχουμε περισσότερα τα οποία ενώνουν το Δήμο με το συνεταιρισμό. Όσο και αν φανεί περίεργο, και εγώ ως νομικός αλλά και ο Δήμαρχος βρήκαμε μια κατάσταση όπου υπήρχαν εκατέρωθεν δεσμεύσεις χωρίς ποτέ να μπορέσουν να τα βάλουν κάτω και να δούνε τελικά τι χρωστάει ο ένας τον άλλον και αν τελειώσει. Προχωράμε αυτό το στάδιο, γιατί καταλαβαίνετε ότι σε επίπεδο δημόσιας διοίκησης, όταν κληρονομείς ένα καθεστώς το οποίο μπορεί να είναι 2 και πλέον δεκαετίες πίσω, δεν μπορείς σε μία μέρα να το λύσεις, υπάρχουν γραφειοκρατικά ζητήματα, αλλά νομίζω ότι επειδή ακριβώς και οι δύο πλευρές έχουμε εμπιστοσύνη, ξέρουμε ότι είμαστε δύο αξιόπιστοι φορείς και οι δύο είμαστε συνέτεροι σε κάποιο βαθμό στο ακίνητο. Θεωρώ ότι θα πάμε σε μια δίκαιη λύση που κανένας δεν θα δικηθεί και θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε και άλλα πράγματα μπροστά. Όσον αφορά τώρα τα φορολογικά ζητήματα, εδώ ανέκυψε ένα πρόβλημα το οποίο, θα το πω πολύ απλά, ζητείται φόρος για τα χρήματα τα οποία δεν εισπράττουμε. Η εφορία καταλαβαίνει ότι ναι, σας χρωστάει το κράτος, αλλά και εγώ τι να κάνω. Ο νόμος λέει ότι πρέπει να πληρώσετε φόρο για αυτά που έχετε αξίωση να πάρετε. Φυσικά όταν φτιάχτηκαν και ο προηγούμενος κώδικας φορολογίας εισοδήματος και ο νυν ισχύων, δεν είχαν σκεφτεί αυτή την περίπτωση την οποία αντιμετωπίζουμε, γιατί η λογική είναι ότι ένας επιτιδευματίας, ένας επαγγελματίας έχει το δικαίωμα να πει σε έναν πελάτη «Δεν μου δίνεις λεφτά, δεν σου κάνω τη δουλειά». Ο Ηρακλής αυτό το πράγμα δεν μπορούσε να το κάνει, γιατί ποτέ δεν ρωτήθηκε. Ποτέ δεν ρωτήθηκε «Θα σταματήσω να σε πληρώνω αυτή τη στιγμή, μπορώ να συνεχίσω να χρησιμοποιώ τα κινητά σου». Κανένας δεν το ρώτησε, τουλάχιστον μέχρι στιγμής. Ήδη η αναφορά και του κυρίου Παδιαμάντη στα νομικά ζητήματα σχετικά με τα μισθώματα, αλλά και για την συμφωνία την οποία ελπίζουμε ότι θα επικυρωθεί σε επόμενες ημέρες και τους όρους τους οποίους θα σας παρουσιάσει και η συνάδελφος η κυρία Χαϊκάλη, θα μας δώσει τουλάχιστον μία λύση σε αυτό το αυτονόητο. Να μην πληρώνουμε φόρους για χρήματα τα οποία δεν έχουμε εισπράξει. Και πέρα από το παρελθόν, είχαμε και ένα πρόβλημα. Τι κάνουμε από εδώ και πέρα, τι πόσο θα δηλώσουμε στην εφορία, αφού κανείς δεν έρχεται να μας πει τελικά τι θα εισπράξουμε για το μέλλον. Αλλά εμείς θα βρισκόμασταν κατηγορούμενοι μέσα σε εισαγωγικά για αυτά τα ποσά. Για να κλείσω με το θέμα της εφορίας, να πω ότι το ανέφερε και ο Δήμαρχος ήδη, σε σχέση με το Δήμο Καλαμαριάς είχαμε το πλεονέκτημα και το πετύχαμε τουλάχιστον κατά τη δική μου την εμπειρία με πολύ θετική απάντηση από την φορολογική αρχή. Αντί να κυνηγήσει τον Ηρακλή, το συνεταιρισμό για τις οφειλές αυτές, να στραφεί πρώτα εναντίον του άστου. Σας λέω εμπειρικά ότι σε ιδιώτες που μπορεί να το έχουμε ζητήσει, μου χρωστάει χρήματα ο τάδε προμηθευτής μου, ο τάδε πελάτης μου, σε παρακαλώ πήγαινε πρώτα εκεί, δύσκολα το κάνουν. Στον Ηρακλή έγινε, αν θυμάμαι καλά, περίπου σε 3 ή 4 μέρες αφού καταθέσαμε την αίτηση στη ΖΙΤ εφορία. Δεν έχω ξαναδεί την εφορία να κινείται τόσο γρήγορα, μπορώ να σας πω, γενικά. Το θετικό επίσης σε αυτή τη διαδικασία, ότι σταματήσαμε να κυνηγάνε τον Ηρακλή και στραφήκανε κατά του ΑΣΤ, ήταν η απάντηση του ΑΣΤ. Θετικό σε κάποιο βαθμό, ότι ήρθε και είπε ναι, τα χρωστάω. Έχουμε δηλαδή μια ομολογία απέναντι σε μια δημόσια αρχή ότι ο ΑΣΤ μας χρωστάει χρήματα. Απλά δεν μπορώ να τα δώσω αυτή τη στιγμή, γιατί ο νόμος του 17 δεν με υποχρεώνει να τα δώσω. Σε σχέση με αυτή τη δήλωση που έκανε ο ΑΣΤ, ως τρίτος, θα σας μιλήσει η κυρία Δερμετζοπούλου, η οποία χειρίστηκε το κομμάτι της ανακοπής στα πλαίσια αυτής της δήλωσης. Κλείνοντας, και γιατί μπορούμε να μιλάμε επί ώρες, θα μπορούσαμε να κάνουμε ολόκληρο συνέδριο πάνω στο ζήτημα αυτό. Νομίζω ότι όλοι οι νομικοί αναφερόμαστε σε πράγματα τα οποία δεν έχουμε ξανασυναντήσει, το καταλαβαίνετε, τέτοια κατάσταση δεν έχει ξαναγίνει.
Νομίζω ότι βλέποντας και την ιστορία με το Δήμο Καλαμαριάς, αλλά κυρίως αυτό που πραγματικά ήταν το τουλάχιστον νομικά ιδιαίτερο σε σχέση με τη φορολογική αντιμετώπιση και όλες τις οφειλές από τον ΑΣΤ προς τον Ηρακλή, νομίζω ότι βλέπουμε ότι στα μάτια όλων, και σας το λέω ειλικρινά και στην εφορία συνέχεια με όσους υπαλλήλους μιλούσα, από έναν απλό υπάλληλο μέχρι τον προϊστάμενο της εφορίας, ήταν ότι καταλαβαίνουν ότι έχουμε δίκιο. Και γι' αυτό το λόγο όλοι αυτοί όσο μπορούν στα χέρια τους, όσο περνάει από το χέρι τους, θα μας βοηθήσουν. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Όπως είπε και ο συνάδελφος ο κύριος Φινοκαλιώτης, εγώ ανέλαβα να χειριστώ το ειδικό κομμάτι που αφορούσε την δήλωση του ΟΑΣΤ σχετικά με την κατάσχεση που διενεργήθηκε σε αυτόν, ως τρίτο από την ΖΙΤΑΔΟ για τις φορολογικές υποχρεώσεις του συνεταιρισμού. Είναι ένα κομμάτι το οποίο εμπλέκεται στο γενικότερο νομικό χειρισμό, έτσι όπως τον έχει καταστρώσει ο πρόεδρος του συνεταιρισμού με το Συμβούλιο, και που υπάρχουν συνάδελφοι οι οποίοι ανάλογα με την ειδικότητα σε αυτό το κομμάτι το χειρίζονται. Χωρίς λοιπόν να θέλω να προβώ σε εκτενείς νομικές αναλύσεις, θέλω να πω ότι ο προβληματισμός που είχαμε αρχικώς αφορούσε το κατά πόσον θα μπορούσαμε να προσβάλλουμε αυτή τη δήλωση του ΟΑΣΤ, γιατί όπως είπε και ο συνάδελφος ο κ. Φινοκαλιώτης, ήταν θετική. Υπήρχε μια αποδοχή των οφειλών του ΟΑΣΤ προς το συνεταιρισμό. Ο ΟΑΣΤ είπε συγκεκριμένα ότι πράγματι είναι οφειλέ του συνεταιρισμού, ωστόσο δεν υποχρεούται στο παρόν στάδιο να αποδώσει το οφειλόμενα σε εμάς, στον τελευταίο, διότι οχυρώθηκε πάλι πίσω από το καθεστώς της ειδικής εκαθάρισης σε λειτουργία και στις απαγορεύσεις των μέτρων ατομικής και συλλογικής αναγκαστικής εκτέλεσης. Και ως εκ τούτου, ναι, μεν χρωστά, όμως δεν πληρώνει. Κατόπιν της θετικής αυτής δήλωσης, καταλήξαμε ότι είναι πιο πρόσφορο να θέσουμε για πρώτη φορά ρητά σε δικόγραφο το επιχείρημα ότι ναι, οι προστατευτικές διατάξεις του νόμου του 17 δεν υφίστανται, αλλά δεν μπορούν να έχουν αόριστη διάρκεια. Κάποια στιγμή θα πρέπει να υπάρχει ένα εύλογο όριο. Δηλαδή και η αρχή της αναλογικότητας και το δικαίωμα δικαστικής προστασίας, και αυτά τα αναφέρουμε, επιτρέπονται να τεθούν περιορισμοί ως προς τις διεκδικήσεις των προσώπων, αλλά οι περιορισμοί δεν θα πρέπει να υπερβαίνουν το προσήκον μέτρο. Αντίθετη ερμηνεία θα είχε ως αποτέλεσμα να αναστέλλονται επαόριστον όλα τα καταδιοκτικά σε βάρος του ΟΑΣΤ μέτρα και να υπέρχεται σε μια μόνιμη αδυναμία ικανοποίησης, οποιοσδήποτε δηλαδή είναι δανειστής του να μην μπορεί να ικανοποιηθεί, ακόμη και αν τα χρέη που δημιουργεί ο ΟΑΣΤ δημιουργούνται μετά την υπαγωγή σε καθεστώς εκαθάρισης. Επιπλέον, βέβαια, ήταν κρίσιμο ότι στα χέρια μας είχαμε και την απόφαση στην οποία αναφέρθηκε ο πρόεδρος, ο κ. Σταματίου, που με πολύ κόπο φτάσαν σε αυτό το αποτέλεσμα και θεωρώ ότι ήταν μια σημαντική νομική νίκη του συνεταιρισμού, η παριθμόν 2203 του 20 απόφαση του εφετείου, που διατύπωνε για πρώτη φορά την προβληματικότητα της διαδικασίας εκαθάρισης, όπως θεσπίθηκε με το 4482 του 17. Σε όλο αυτό, λοιπόν, και μετά την κατάθεση των δικογράφων μας και το γεγονός ότι πραγματικά με σταθερό και ασφαλή τρόπο και βάσιμη επιχειρηματολογία όλα αυτά αναφέρονται στα δικόγραφα, ήδη μετά την κατάθεση της ανακοπής, το Νομικό Συμβούλιο του Κράτους, στο οποίο και κοινοποιήθηκε το σχετικό δικόγραφο, είχε μια θετική απόκριση και ήρθε μαζί μας η συζήτηση, κατανοώντας το επιχείρημα σχετικά με τη θετική δήλωση και εξετάζουν τον τρόπο κατά πόσο θα μπορέσουν να το στηρίξουν και δικαστικά. Στόχος όλου αυτού του εγχειρήματος, τουλάχιστον στο κομμάτι που εγώ έχω χειριστεί, είναι το αυτονόητο, δηλαδή να επέλθει η κανονικότητα, ο συνεταιρισμός να εισπράττει τα λεφτά που του χρωστάν και από εκεί και μετά και ο ίδιος ο συνεταιρισμός να μπορεί να ικανοποιήσει τις απαιτήσεις του. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Νομίζω ότι με πολύ μεγάλη χαρά μπορώ να ανακοινώσω ότι φτάσαμε σε ένα τελικό κείμενο συμφωνίας με τον ΟΑΣΤ μετά από πολλοί μήνες διαπραγματεύσεις και μετά από αρκετές εργατόρες και με το ΔΣ και με μένα βέβαια. Τώρα, εγώ θα σας ενημερώσω όσον αφορά το κομμάτι της συμφωνίας με τον ΟΑΣΤ που επίκειται η υπογραφή του. Όπως γνωρίζετε, οι περισσότεροι αφορά τις μισθώσεις για τα 3 ακίνητα του συνεταιρισμού, το αμαξοστάσιο του Φοίνικα,
το αμαξοστάσιο Σταυρούπολη και τα καταστήματα στο εμπορικό κέντρο Σίβητας. Τα μισθωτήρια για αυτά τα ακίνητα είχαν ήδη λήξει από 31 Δεκάτου 2018 και έκτοτε οι συμβάσεις αυτές δεν είχαν ανανεωθεί, με αποτέλεσμα ο ΟΑΣ να χρησιμοποιεί αυτά τα ακίνητα για 4 και πλέον έτη, χωρίς να έχει καταβάλει μισθώματα. Τα οφειλόμενα μισθώματα από την κρατικοποίηση και μετά, από 25 δηλαδή Εβδόμου του 2018 μέχρι σήμερα, ξεπερνάνε το ποσό των 3,5 εκατομμυρίων ευρώ. Όπως καταλαβαίνετε, ήταν ένα ζήτημα το οποίο ήταν φλέγον για το συνεταιρισμό. Οι ληξιπρόθεσμες απαιτήσεις συσσωρεύονταν και σε σχέση και με τα προηγούμενα χρόνια, δηλαδή υπήρχαν απαιτήσεις από μισθώματα του συνεταιρισμού και πριν το διάστημα της κρατικοποίησης. Επομένως, υπήρχε η διάθεση από πλευράς μας να βρεθεί μια λύση άμεση, προκειμένου να μπορέσει ο συνεταιρισμός να εισπράξει αυτά τα χρήματα. Τώρα, όσον αφορά τα κρίσιμα σημεία της συμφωνίας, σαν πρώτο σημείο θα ήθελα να πω ότι ο ΟΑΣΤ αναγνωρίζει όλες τις οφειλές προς τον συνεταιρισμό. Συμφωνείται δεύτερον η παράταση των μισθώσεων έως 31 Δεκάτου 2020 και ταυτόχρονα η παράταση αναδρομικά από 31 Δεκάτου 2018. Ταυτόχρονα συμφωνείται η τροποποίηση του ύψους των μισθωμάτων αναδρομικά από 25 Εβδόμου του 2017. Θα ήθελα να διευκρινίσω σε αυτό το κομμάτι ότι η μείωση των μισθωμάτων ανέρχεται σε ένα ποσοστό περίπου 21%, ενώ ο συνεταιρισμός παραιτείται και από το κομμάτι των τόκων, δηλαδή θα ζητήσει τους τόκους από τα ποσά που οφείλονται. Το σημαντικό επίσης από τη συμφωνία αυτή είναι ότι θα έχουμε μια άμεση καταβολή ενός πάρα πολύ μεγάλου ποσού αμέσως με την υπογραφή της συμφωνίας, δηλαδή έχει συμφωνηθεί να καταβληθεί με την υπογραφή το ποσό των 850.000 ευρώ, ενώ το ποσό που οφείλεται, μειωμένο κατά 20%, θα αποπληρωθεί σε μηνιαίες δόσεις, οι οποίες θα ανέρχονται περίπου στα 120.000 ευρώ το μήνα. Γιατί επιλέχθηκε αυτή η συμφωνία? Η συμφωνία αυτή επιλέχθηκε ως επικερδής για τον συνεταιρισμό. Πρώτον, εφόσον ο ΟΑΣΤ βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε εκαθάριση εν λειτουργία και κανένα μέσο αναγκαστικής εκτέλεσης δεν μπορεί να εφαρμοστεί εναντίον του. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει? Ότι δεν θα μπορούσαμε σε καμία περίπτωση να κάνουμε έξωση του ΟΑΣΤ, δηλαδή να τον αναγκάσουμε να αποχωρήσει από τα ακίνητα που εκμισθώνει, ούτε θα μπορούσαμε δικαστικά με κάποιο τρόπο αυτή τη στιγμή να τον αναγκάσουμε σε πληρωμή. Προκειμένου το ΔΣ να είναι σίγουρο το ότι πρόκειται για μια συμφωνία η οποία είναι επικερδής, αλλά ταυτόχρονα βρίσκεται και στην αρμοδιότητά του να την υπογράψει, σε συνεννόηση και με τους υπόλοιπους δικηγόρους, κυρίως με τον κύριο Κωστή, αποφασίστηκε να ζητηθεί η γνωμοδότηση από τον κύριο Αντωνόπουλο, όπου και ο ίδιος επικύρωσε ότι πρόκειται για μια επικερδή συμφωνία, την οποία μπορεί να υπογράψει το ΔΣ. Εύχομαι πράγματι σύντομα να υπογραφτεί αυτή η συμφωνία και να αποπληρωθούν τα ποσά που οφείλονται και οποιαδήποτε απορία, κάποιες λεπτομέρειες σε σχέση με τη συμφωνία, είμαι στη διάθεσή σας για να τις απαντήσω. Ευχαριστώ. Σε αυτό το δεύτερο μέρος της ενημερωτικής αυτής συνάντησής μας, ο κύριος Σταματίου θα τοποθετηθεί για θέματα που έχουν να κάνουν με την ανάπτυξη του συνεταιρισμού. Ήδη έχουν γίνει κάποιες αναφορές που έχουν να κάνουν με το αύριο, με την επόμενη μέρα. Κύριε Σταματίου, έχετε το λόγο.
Μέχρι στιγμής έχουμε αναφέρει αυτά που κατακτήσαμε μέχρι και σήμερα. Τώρα θα πούμε για αυτά που τρέχουν μέσα από συνεργασίες οι οποίες εκτιλήσονται μετά τη διαδικασία. Θα ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Εδώ είμαστε, δεν θα φύγουμε. Αλλά δεν τελειώσαμε ακόμα. Λίγη υπομονή, 5 λεπτά. Όχι παραπάνω. Λοιπόν, σας έλεγα ότι αυτή τη στιγμή θα ενημερωθούμε όλοι για τις συνεργασίες οι οποίες είναι σε εξέλιξη και οι οποίες αφορούν την ανάπτυξη του συνεταιρισμού. Ο συνεταιρισμός μας είναι ένα ζωντανό κύτταρο της πόλης για δεκαετίες. Κατάφερε σε ένα μεγάλο βαθμό να ξεπεράσει αυτή την πόρα, για να μην πω λέλεπα, της προηγούμενης κυβέρνησης. Αυτό στάθηκε δυνατό μόνο γιατί έχουμε γερά θεμέλια, έχουμε ιστορία και έχουμε το κυριότερο, το DNA του αυτοκινητιστή. Άλλωστε, οι άνθρωποι που έφτιαξαν αυτό το συνεταιρισμό έβαλαν τις βάσεις για να μπορεί να αντέχει και στα δύσκολα και στα αναπάντεχα. Όμως, εκτός από αυτά, είχαν και διορατικότητα και με κινήσεις πρωτοποριακές για τα δεδομένα της εποχής τους έκαναν τον Ηρακλή ένα συνεταιρισμό πρότυπο από όλες τις απόψεις. Σήμερα εξετάζουμε την αξιοποίηση της ακίνητης περιουσίας μας και βρισκόμαστε σε συνεργασία εξετάζοντας προτάσεις για τις προοπτικές ανάπτυξης αυτής από μία από τις καλύτερες εταιρείες που υπάρχουν σε επίπεδο συμβούλων ανάπτυξης ακίνητης περιουσίας, την Σαμαράς και Συνεργάτες. Μέχρι και πριν από λίγο μας τίμησε με την παρουσία του εδώ ο Διευθύνων Σύμβουλος της εταιρείας, ο κύριος Δημήτρης Σαμαράς. Ανηλυμένες υποχρεώσεις δεν του επιτρέψαν να παραμείνει μέχρι το τέλος. Παράλληλα όμως, έχουμε ένα μεγάλο θέμα. Το θέμα των συγκοινωνιών, το οποίο μπορεί να λυθεί με τρόπο υποφελή τόσο για μας, όσο και για το ελληνικό δημόσιο. Και φυσικά, εν τέλει με τρόπο εποφελή για τον Έλληνα φορολογούμενο. Θεωρώντας δεδομένο ότι θα συνεχίσουμε να επιταχύνουμε την δικαίωσή μας και την αποκατάσταση όσων με βίαιο και παράνομο τρόπο μας άρπαξε η προηγούμενη κυβέρνηση και οι εκπρόσωποι της στη διοίκηση των συγκοινωνιών της Θεσσαλονίκης, εμείς δηλώνουμε παρόν στις προκλήσεις της επόμενης μέρας για τις αστικές συγκοινωνίες της πόλης μας και προτείνουμε στο ελληνικό δημόσιο το συμψηφισμό των οφειλών του προς εμάς με την παραχώρηση του συγκοινωνιακού έργου. Δεν ξεχνάμε ούτε τις ρίζες μας, ούτε τη δουλειά των προγόνων μας και κατανοώντας ότι ζούμε σε μια δύσκολη εποχή για όλους, προτείνουμε κάτι το οποίο θα έχει να κάνει με την συμμετοχή μας στο συγκοινωνιακό έργο της πόλης, όπως όλα τα προηγούμενα χρόνια, ακόμα και πριν από τη δημιουργία του ΟΑΣΤ. Βέβαια, δεν ζητάμε επαναφορά στο προηγούμενο καθεστώς. Στο προηγούμενο καθεστώς με τη λάθος λειτουργία. Αναφέρομαι στον ΟΑΣΤ. Τον ΟΑΣΤ τον ιδιωτικό. Αυτό το οποίο θέλουμε είναι ένα μοντέλο λειτουργίας που θα εξασφαλίζει βιώσιμες και φιλικές προς το περιβάλλον αστικές συγκοινωνίες. Η σύμπραξη δημοσίου με ιδιωτικό τομέα είναι το μοντέλο που επιτυχώς ακολουθούν μεγάλες πόλεις σε όλο τον κόσμο.
Και αυτό πρέπει να είναι και το μοντέλο για την πόλη μας. Εμείς είμαστε σε συνεργασία με συμβούλους εξειδικευμένους σε αυτό για να μπορέσουμε να το εφαρμόσουμε στα δεδομένα της πόλης μας και χωρίς να επιβαρύνεται το δημόσιο. Ταυτόχρονα εξετάζουμε την ανάπτυξή μας και σε άλλους συγκοινωνιακούς τομείς πλην των αστικών γραμμών της Θεσσαλονίκης. Μία από αυτές έχει να κάνει με τις σχολικές μεταφορές στην πόλη μας. Και δεν είναι μόνο αυτό. Στο σημείο αυτό θα ήθελα με τη βοήθεια των τεχνικών μας να συνδεθούμε με έναν ενδυνάμει συνεργάτη στη Μεγάλη Βρετανία, εκπρόσωπο της Mott MacDonald, για να σας μιλήσει για την συνεργασία την οποία προσπαθούμε να οικοδομήσουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Μπορούμε να ακούσουμε τον κύριο Ευάγγελο Γιαννούδη από το Λονδίνο. Ναι, με ακούτε καθαρά? Ναι, σας ακούμε. Κυρίες, κύριοι και επίτιμοι προσκεκλημένοι, καλησπέρα σας από το Λονδίνο. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τον προμηθευτικό συνεταιρισμό αυτοκινητιστών Θεσσαλονίκης Ηρακλή και τον κύριο Σταματίου για την τιμή που μου έκαναν με την πρόσκλησή τους σε αυτή τη λαμπρή εκδήλωση. Ονομάζομαι Ευάγγελος Γιαννούδης και είμαι πτυχιούχος πολιτικός μηχανικός, μέλος του Ελληνικού Τεχνικού αλλά και του Αγγλικού Επιμελητηρίου και δραστηριοποιούμε στο Ηνωμένο Βασίλειο για τα τελευταία 21 χρόνια στους τομέες της οδοποιίας και των μεταφορών. Οπότε θα ήθελα εκ των προτέρων να με συγχωρέσετε αν χρησιμοποιήσω κάποιον μη ελληνικό όρο στην ομιλία μου. Όπως είπε ο κ. Σταματίου, η εταιρεία που εργάζομαι ως συνεργάτης και αντιπροσωπεύω αυτή τη στιγμή λέγεται Mott MacDonald και είναι μια πολυεθνική εταιρεία η οποία δραστηριοποιείται σε όλο τον κόσμο και φυσικά και στην Ελλάδα. Έχω την τύχη αυτή τη στιγμή να σας παρακολουθώ μέσω διαδικτύου και μπορώ και παρακολουθώ διάφορα σχόλια από διάφορους κυρίους που γράφουν. Και ένας από τους αξιότιμους κυρίους έχει το εξής σχόλιο. Καλά τα λόγια, φίλοι μου. Αποτελέσματα να δούμε. Και είμαι σίγουρος ότι αυτή τη στιγμή μέσα στο συνεδριακό κέντρο πολλοί από εσάς μοιράζεστε την ίδια άποψη. Προς τον κύριο αυτό θα ήθελα να πω ότι όχι μόνο λόγια, αλλά αυτή τη στιγμή γίνονται και έργα και συνήθως τα έργα φέρνουν αποτελέσματα. Με τον Ηρακλή, με το Προεδρείο του Ηρακλή και με τον κύριο Σταματίου βρισκόμαστε σε συνεχείς συζητήσεις στους τελευταίους μήνες με κοινό γνώμονα να συντάξουμε όσον αφορά την τέλεση των αστικών συγκοινωνιών εντός του πολεοδομικού συγκροτήματος της Θεσσαλονίκης, μέσα στο πλαίσιο της σύμπραξης δημοσίου και ιδιωτικού τομέα. Όπως το ξέρετε σαν ΣΔΙΤ, όπως είπε και ο κ. Αβραμίδης προηγουμένως. Και κρατάω τον όρο ΣΔΙΤ γιατί θα τον χρησιμοποιήσω παρακάτω. Με την πολυετή εμπειρία και γνώσεις της εταιρείας που εκπροσωπώ, της Mott MacDonald, και σε παρόμοια επιτυχή έργα σε άλλες μεγαλοπόλεις εντός της Ευρωπαϊκής Υπήρου και όχι μόνο, θα ήθελα να φέρω ένα παράδειγμα για την πόλη του Λονδίνου. Και αυτό είναι οι μεταφορές του Λονδίνου. Κάποιοι το ξέρουν σαν TfL, Transportation for London. Και όχι μόνο αυτό, και κάποιες άλλες εταιρείες, οι οποίες είναι ιδιωτικές, εταιρείες λεωφορείων όπως η National Express, η Stagecoach και η Greyhound, οι οποίες κινούνται ακριβώς στο ίδιο πλαίσιο, κινούνται στο πλαίσιο του ΣΔΙΤ. Δηλαδή, είναι μια τέλεια σύμπραξη μεταξύ του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα. Και αυτές εδώ οι επιχειρήσεις, πιστέψτε με, είναι επικερδείς και έχουν ζήσει και θα επιβιώσουν στα επόμενα χρόνια. Επίσης και ένα άλλο μοντέλο της Λιόν στη Γαλλία. Οπότε οι προσπάθειές μας επικεντρώνονται στη δημιουργία ενός μοντέλου πάντα εντός του πολεοδομικού συγκροτήματος της Θεσσαλονίκης, το οποίο θα έχει ως προτεραιότητά του την εύκολη και ασφαλή μετακίνηση των Θεσσαλονικαίων, χωρίς περαιτέρω καθυστερήσεις φυσικά. Όπως όλοι σας γνωρίζετε,
η κυβέρνηση αυτόν τον καιρό εργάζεται πυρετωδώς για την περάτωση του μετρό της Θεσσαλονίκης. Ένα έργο που πολύ σύντομα θα είναι μια πραγματικότητα. Οι προτάσεις οι δικές μας αναπτύσσονται πάντα σε πνεύμα συνεργασίας με το μετρό της Θεσσαλονίκης και όχι ανταγωνιστικότητας. Να σας τονίσω άλλωστε πως αυτό είναι το μοντέλο σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες και όχι μόνο ανά τον κόσμο. Στο Λονδίνο οι αστικές μεταφορές συνυπάρχουν για χρόνια μεταξύ του μετρό, των λεωφορείων και άλλων μέσων μεταφοράς, που είναι αρκετά. Και όπως είπε ο κύριος Γιουλέκας, η Αθήνα έχει αυτή την πολυτέλεια, αλλά η Θεσσαλονίκη όχι ακόμα. Αξιοσημείωτο είναι ότι ο όγκος των μεταφορών καθημερινά γίνεται από τα λεωφορεία και όχι από τα μέσα σταθερής τροχιάς όπως είναι το μετρό. Όχι γιατί αυτά τα μέσα δεν είναι αξιόπιστα, αλλά γιατί αυτά τα μέσα μπορούν να πάνε από ένα σημείο Α σε ένα σημείο Β, ενώ τα λεωφορεία είναι πολύ πιο ευέλικτα και μπορούν να πάνε παντού. Επίσης, μέσα στο επιχειρηματικό σχέδιο που συντάσσουμε, θα γίνεται αναφορά για τη χρηματοοικονομική μελέτη, όπως και για τη χρήση ηλεκτρικών λεωφορείων και λεωφορείων αυτοπαραγωγής ενέργειας, με φωτοβολταϊκά συστήματα στις οροφές των λεωφορείων, το οποίο είναι ένα μέτρο που θα συμβάλλει αποτελεσματικά στους στόχους της κυβέρνησης για τη μείωση του διοξιδίου του άνθρακα και γενικά των ρήπων στο περιβάλλον. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που με ακούσατε προσεκτικά και θα ήθελα να δώσω συγχαρητήρια στον Ηρακλή για αυτήν εδώ την υπέροχη εκδήλωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.